σαν να πάω να πω κάτι πολύ βαρισίματο με το που ακούστηκε. Καθαρίζουμε αυτήν την, το εργαλείο μας που λέγεται φωνή, το εφόδιό μας, σε πολύ ποικιλά επίπεδα εργαλείο, ε. Μιλάμε, τραγουδάμε, φωνάζουμε, ψιθυρίζουμε τα πάντα. Και σας καλημερίζουμε, κυρίες και κύριοι, όλα για εσάς γίνονται. Εδώ στο ψυχιατρίο, στο Λίμπερο 107,4. Στο πρωινό της Τεταρτούλας, 15 του μηνού ακριβώς, στα μισά, όχι, το κάναμε με τις μπουνίτσες, έχει 31 ο Ιούλης. Άρα έχουμε ακόμα 16 μέρες. Ελλάδα, η μπασκετομάνα στο Sky και δείχνει παραλίες, θάλασσες και ένα γήπεδο δίπλα σε θάλασσα. Εντάξει ρε παιδί μου, δώσαμε 20 εκατομμύρια για να βλέπουμε ωραίες θάλασσες από τα κανάλια. Κάτι είναι και αυτό, αφού δεν θα τις επισκεφτούμε εμείς. Όσο να πεις, είναι μια ανταποδοτική διαδικασία και διεργασία. Το ότι δώσαμε 20 εκατομμύρια στα κανάλια για να μας δείχνουν αυτοί τις θάλασσες που δεν θα επισκεφτούμε φέτος το καλοκαίρι. Αυτό λέω. Έδειχνε εδώ, δεν το χάσες. Η μπασκετομάνα Ελλάδα. Εντάξει, γιατί όχι, γιατί όχι. Αγίου Βλαδιμίρου Βασιλέως Ρωσίας είναι σήμερα, Αγίων Κυρίκου και Ιουλίτης Μεγαλομαρτύρων. Εορτάζουν ο Βλαδίμηρος, ο Κύρικος, η Ιουλίτα, Ιουλίτη, Ιουλίτα, Ιουλίτη και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Χρόνια πολλά στο Βλαδίμηρο τον Μπούτη, τον φίλο μας εδώ, τον πολιτάρι μας. Θα έλεγα που ξυπνάει και κοιμάται με το τι θα γίνει στα ελληνικά ζητήματα. Κατά καιρούς βλέπουμε, ας πούμε, διάφορες έτσι δημοσιεύσεις. Φίλος του Ιβάν, ο Βλαδίμηρος, κολτάρι επίσης. Σταύρο! Λέω, δεν είναι κολλητή ο Ιβάν. Αδέρφη, αδέρφη. Βλάντιμιρ, αδερφέ μου. Τι ωραίο αυτό που πάντα, ας πούμε, σε κάποια στιγμή θα αξιοποιηθεί μέσα στην επιχειρηματολογία κάποιων, τέλος πάντων, ακροατών, αλλά και όχι μόνο, και δημοσιογράφων, ότι ο Ιβάν Σαββίδης βραβεύτηκε από τον... βραβεύτηκε τι, κάτι τέτοιο δεν είχε κάνει ο Πούτιν. Εννοείται. Δε. Ναι, βραβεύτηκε. Βέβαια θα σου πω και εγώ ότι και ο Βερεντένικοφ είχε βραβευτεί από τον Μπόρις Γκέλτσιν. Ναι, το θυμάσαι τον Βερεντένικοφ. Πού δεν θυμάμαι, ένα που ήταν σαν τον Κιμ Καρδάσιαν. Μαγιόρος Βερεντένικοφ. Βερεντένικοφ ήταν καλό σκόρερ στη Ρωσία. Άκουγα, καλό παίχτη ήταν, αλλά ναι, και στον Άρη εκείνη την περίοδο ήταν λίγο. Ήταν λίγο δύσκολα. Είχε σκοράρει στην Τούμπα ο Βερεντένικοφ, αν δεν κάνω λάθος, ένα 3-2. Δεν πρέπει να πέρασε. Όχι, το κέντρο. Όχι, Δεν θυμάμαι κάτι. Τέλος πάντων, μας βοηθήσει κάποιος φίλος του Άρεως. Έτσι τώρα μας έπιασε αυτή η αναζήτηση με τις βραβεύσεις. Εγώ από τον Άρη μου έχουν μείνει ο Μολάδα και ο Μαγκαλέφα. Καλά, πολύ. Θα το πιάσουμε. Θα το πιάσουμε για αυτό το κομμάτι σε κάποια άλλη στιγμή. Έτσι, θα κάνουμε... Οι οποίοι πρέπει να είναι ένα άτομο. Λες. Θα αναζητήσουμε, ας πούμε, παρελθοντικούς παίχτες. Με ενέπνευσες χθες, μου θύμισε στα ντοκιμαντέρ, στα hip hop. Την ιστορία και σήμερα θα παίξουμε old school hip hop. Έβαλα χθες. Ναι, λίγο σήμερα old school. Από αυτό εδώ νομίζω ξεκινήσει. Είναι λίγο σαν το. Σαν τους Black Sabbath είναι ο Grandmaster Flash. Δηλαδή από το ομώνυμο εκεί των Black Sabbath, το πρώτο κομμάτι με τις βροχές και ξεκίνησε το heavy metal. Και κάπως έτσι παγιώθηκε, ας πούμε, το. Ή μάλλον ήταν η απαρχή του hip hop, του rap. Το hip hop είναι το κίνημα, για να μην μπερδεύεται ο κόσμος. Το rap είναι η μουσική. Hip hop είναι και graffiti, είναι και break dance και. Είναι η ρυθμή μια κοινωνία η οποία τέλος πάντων ήταν λίγο. Underground. Underground, ναι. Τώρα μην βλέπετε που όλοι είναι rap και. Ναι. Και είναι η νούμερο ένα μουσική στον κόσμο. Τη δεκαετία του 70 στα τέλη και σε αρχές του 80 ήταν εντάξει. Τίποτα. Σε σπίτια και σε. Ναι. Σε αυλές. Σε συνοικίες και σε δρόμους. Έτσι που. Γεννήθηκε. Ένας. Hip hop. MC. Όσα χρόνια θα περάσουν, θα το τραγουδάς κι εσύ. Έτσι.
Έτσι, γιατί και σαν Σταυροπόλητε έχουμε, α πούμε, εμείς έτσι. MC's, δεν είχαμε εμείς. Μια underground deal. Έχω πάει σε διαγωνισμό MC στη Φεοκείωνος Νέχρη. Ναι. Ναι. Πω, τι χρονιές τώρα. Τι σαλτσετάκι που τίποτα. Άλλε τον. Τον αυτό μου κάνει τα scratch. Ναι, ναι, ναι. Αχ, πε τον αρέ. Ήταν και στου FFC αυτό. Σε... Πε τον άμορε. Θα μου έρθει σαρτζετάκι, λε. Σε χάμπι, ήταν και ο. Όχι, ρε, έτσι λέγονταν, όχι σαρτζετάκι, ρε. Κατάλαβα ποιο λε. Κατάλαβα ποιο λε. Θα τον. Θα πάει εκεί. Ναι, ναι, ναι. Μόλι είχε έρθει. Μόλι είχε έρθει το hip hop εκείνη την εποχή. Να είναι τη σύνθεση μα. Άγγεσαι λίγο. Ναι, ναι, ναι. Με 15 χρόνια. Ναι, εντάξει. Okay. Πάλι καλά. Okay, η έκρηξη του hip hop έγινε στα 90 ουσιαστικά. Οπότε. Το στα IT είχε κάτι Beastie Boys, α πούμε. Και κάτι Beastie Boys και κάτι MC είχε. Και NWA αυτή ήταν. NWA. Δεν είχε αμάνα μάλλον. Στα 90 έγινε ο σκοτωμό με το hip hop άρχισε να ανεβαίνει. Εκεί με του Pac Sakur, Notorious Big. Puff Daddy που το έκανε σούπερ εμπορικό και το έβαλε, α πούμε, μέσα στα σπίτια των μικρών. Και. Νομίζω ότι από εδώ, από Ελλάδα, κάπου διάβαζα σου, γιατί κάποιος μου είπε ότι ο Light είναι ένας ράπερ κοινό αγαπημένος του Γιάννη Αντετοκούμπο, ότι είναι Σταυροπολίτης. Έχει έτσι, ας πούμε, μία μελαμψή, ας πούμε. Σταυροπολίτης. Ναι, ναι, ναι. Και διάβασα λίγο τη βιογραφία του και λέει ότι έχει ζήσει Δεδροπόταμο. Το παιδί και έχει κάνει και βίντεο κλίπ, ας πούμε, Δεδροπόταμο, που είναι πραγματικό hood. Εκεί να το δεχθώ. Εκεί όντως, ας πούμε, συμβαίνει το hip hop. Γιατί δεν είμαστε γειτονιά Σταυροπολί. Ποιον είχαμε κανένα ράπερ. Σαν γκέτο ναι, το δέχομαι. Αλλά... Είμαστε το μόνο γκέτο που δεν έχει ράπερ. Εκτός από αγορά που δεν μπορείς να πάρεις μια μπρίζα. Ναι, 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 ναι. Είμαι ψυχιατρίο, κυρίες και κύριοι, εδώ στον Λίμπερο 107,4. Ημέρα αγώνων. Ναι, έχουμε και. Βαρεθήκαμε να έχουμε πλέον ημέρα. Από εκεί που δεν βλέπαμε μπαλίτσα. Δεν βαρεθήκαμε. Σήμερα πάμε σπίτια μας. Ναι. Δεν είναι εύκολο. Τι εννοείς, δεν είναι εύκολο να πάμε σπίτια μας. Ενώ δεν είναι εύκολο γενικά το παιχνίδι. Α, δεν είναι εύκολο. Εμείς το κάνουμε εύκολο που λένε και οι χιπχοπάδες. Σήμερα θα μιλάμε με ρήμες. Μόνο. Καλά, μπορώ να σου στήσω ολόκληρη εκπομπή έτσι, αλλά ποιο το νόημα. Και ο Αντένα δες εδώ παραλίες, σου λέω ρε. Κάθε μέρα όλα τα κανάλια δείχνουν κανένα μισάωρο παραλίες, θάλασσες, αυτά. Τι ωραία που περνάμε και τέτοια. Δεν μπορούμε να κάνουμε βουτίτσα όμως. Ναι, σου λέω, δεν πειράζει ρε παιδί μου. Αρκεί αυτοί να περνά καλά, αυτοί να πάνε. Τώρα εμάς. Εδώ στις πάλξεις, έτσι κι αλλιώς είμαστε. Δίνουμε διαρκώς τη μάχη με την ενημέρωση. Ημέρα αγώνων σήμερα, play-off. Δεν έχει play-out. Το Σαββατοκύριακο θα είναι full. Θα έχουμε full δραστηριότητα γιατί θα έχουμε και τα play-out και τα play-off την τελευταία αγωνιστική. Και δεν θα μας λείψει και πολύ το ποδοσφαιράκι με την έννοια ότι. Μια εβδομάδα μετά ξεκινάει η προετοιμασία. Πέρα από την προετοιμασία έχουμε και το Europa και το Champions. Ναι, έχουμε ναι. Πραγματάκια μέσα στις διακοπές. Δόξα. Τελικό κυπέλου. Α, ναι, έχουμε και αυτό. Να, ναι, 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 ναι. Πότε θα. Θα απουσιάσουμε φέτος. Ναι, ναι, χωρίς την συμμετοχή του ΠΑΟΚ. Αλλά με την. Πάγια συμμετοχή της ΑΕΚ, πέμπτος συνεχόμενος τελικός για το δικέφαλο του Νότου. Τους τρεις ως γνωστόν που θέλουν να το ακούνε εδώ στα ραδιόφωνα τους έχασε από τον ΠΑΟΚ αλλά κέρδισε τον Ολυμπιακό. Ομάδες με μικρό μέταλλο μπάτσε κερδίζει. Δεν τρέχει τίποτα. Ναι. Λοιπόν, ΠΑΟΚ, ΑΕΚ ΠΑΟΚ μάλλον σήμερα σε 9.30 κυρίες και κύριοι πετύχαμε την ώρα. Ναι, την είχαμε διαβάσει. Ναι. Ήταν μια δύσκολη διαδικασία. Έχω ξαναμπήκα τώρα, να ξέρεις, γιατί δεν σε είχα εμπιστοσύνη. Το ξαναείδα. Ναι. Ήμουνα, δικαιώθηκα. Δικαιώθηκα. Διάβασε σωστά. Έτσι, διάβασε σωστά. Δεν ήταν κάποιο όγκο ενημέρωση αυτό που αντιμετώπισε. Εντάξει, αλλά τα κατάφερε. Τα κατάφερε. Ανταπεξήλθα, α πούμε. Μπράβο. Για να μάθει ο κόσμο ότι. Για να ξέρει ο κόσμο ότι έχουμε προετοιμασία πριν από την εκπομπή. Όχι αστεία. Μου φαίνεται ότι τα ΜΜΕ παρακαλάνε για νέο lockdown. Μπας και κάτσε και να μένουμε σπίτι ακόμα. Εύκολα. Εύκολα. Όχι, δεν παρακαλάνε. Θα τους βόλευε, βέβαια. Εντάξει, τα 20 εκατομμύρια κανείς δεν τα. Αυτό... Άλλα 20. Άλλα 20. Εντάξει, μια χαρά θα είναι. Δεν ξέρω τώρα αν παρακαλάνε, να σου πω την αλήθεια. Μπορεί κιόλας, ας πούμε, γιατί. Να κάνεις προγράμματα, να κάνεις τέτοια. Α, θα ασχολείσαι όλη μέρα με τον κορονοϊό. Μια χαρά. Και θα δείχνεις επαναλήψεις. Σήμερα ανοίγει.
Η Βρετανία. Ανοίγουν οι πτήσεις από την Βρετανία. Ποιος αυτός, Βαγγέλης Ιωάννου είναι στη Ζάκυνθο. Δεν πιάζει πάρα πολύ. Θέμος Αναστασιάδης είναι. Ναι, ανοίγουν οι πτήσεις από Βρετανία, μια χαρά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, νομίζω, ποιος το κήρυξε την Σερβία και το Μαυροβούνιο ως μη ασφαλείς χώρες. Οι χώρες από τις οποίες υποδεχόμασταν κατά χιλιάδες τουρίστες όλο το προηγούμενο διάστημα. Τα κρούσματα είναι πάρα πολλά. Μέχρι και στα Γρεβενά. Ας το διάλογο. Εμφανίστηκε κρούσμα κορονοϊού. Στα Γρεβενά δεν μπορεί. Ναι, ναι, και όμως πήγε. Δηλαδή, τόσο απελπισμένος ο κορονοϊός πήγε παντού. Φανταστείτε δηλαδή τι συμβαίνει. Η Βόρεια Ελλάδα δεν είναι σε καλή κατάσταση. Καθημερινά αυξάνονται τα κρούσματα και να θυμηθούμε ότι με αναλόγου βεληνεκούς αριθμούς είχαμε κλείσει ολόκληρη τη χώρα πριν από 3 μήνες. Ναι. Δηλαδή με 58 κάθε μέρα θα ήμασταν σε πανικό τότε, ας πούμε. Δε. Αλλά τώρα το αντιμετωπίζουμε πάρα πολύ ψύχρεμα. Πρέπει το καλοκαίρι να μην είναι τόσο έντονα τα συμπτώματα. Δεν υφίσταται αυτό. Λένε οι επιστήμονες ότι υπάρχει. Αυτό δεν έχουμε νεκρούς. Ναι. Υπάρχει, λέει, μια εσφαλμένη εντύπωση ότι τα συμπτώματα δεν είναι έντονα, ότι δεν κολλάει το καλοκαίρι, ότι δε. Λέει, η μεταδοτικότητα παραμένει ακριβώς στον ίδιο βαθμό και κολλάζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, όπως και το χειμώνα. Απλά το καλοκαίρι είσαι λίγο περισσότερο έξω. Αυτό έχει. Όχι λίγο. Εγώ δεν μπαίνω σε κλειστό χώρο πλήρως του σπιτιού μου και του γραφείου μου. Ναι, εγώ μπαίνω δυστυχώς σε κλειστούς χώρους. Σήμερα είχα πω. Καλά. Ναι, δεν σου είπα, μάλλον κόλλησα. Θυμάμαι. Ναι. Έρχεται ένα βουνό. Τι να σου πω, ρε παιδί μου, Earthquake από το Cats, το βουνό από το Game of Thrones. Τέτοια κατάσταση. Δίπλα μου, μπράτσα, έκανε το σταυρό του σε κάθε εκκλησία. Με έχει τριμώξει στη γωνία, κάθεται δίπλα μου και βήχει. Και βήχει. Τον λες, ας πούμε, συγγνώμη, χωρίς μάσκα. Πού να πέσει το νούμερο του. Λοιπόν, το λες αυτό, ρε, συγγνώμη, κύριε. Αδερφέ, δεν ξέρει λίγο πιο πέρα. Είχε τόσο κόσμο το λεωφορείο. Ναι, έχει πλέον σιγά σιγά. Ναι, ο ένας πάνω στον άλλον, κανονικότατα. Αλλά το λες ότι. Αφού είχες μάσκα, πώς σε κόλλησε. Εντάξει, ξέρω εγώ, δεν θα κολλήσει. Όχι. Όχι, λες. Τέλος πάντων, θα το δούμε τις επόμενες ημέρες. Αλλά πώς το λες αυτόν τον άνθρωπο, συγγνώμη κυρία μου, φορέστε την μάσκα σας. Εσείς γιατί δεν φοράτε μάσκα. Τσαμπουκά, ρε. Τσαμπουκά, εντάξει. Δεν θα έρχομαι να εκπομπή σήμερα. Εντάξει, δεν μοιάζει μα. Ναι. Ματσάκια, ωραία, σήμερα ωραία. Θα τα. Πρέπει να βρούμε κάποιον να χορηγεί ταξί στο Πατμανίδη. Μια εταιρεία από ταξί. Πώς λέγεται? Ναι, ράδιο ταξί. Ράδιο ταξί. Ωραία, να χορηγεί στο Πατμανίδη, να τον φέρει και εμείς θα διαφημίσουμε την εταιρεία αυτή. Βεβαίως. Εντάξει. Θα κάνουμε μία αναφορά σε κάθε εκπομπή. Αυτό το ταξί, πάρτε το καλύτερο. Το καλύτερο, το 542. Δεν πάει σε λάκκο. Ξέρει όλα τα νέα. Όλα τα νέα. Ξέρει για την Αγία Σοφιά τι θα γίνει, αυτά. Ναι, ρε παιδί μου, βαθμίδες, ας πούμε. Πώς βγάζουν τα φροντιστήρια μετά τις πανελλαδικές, έχεις δει που βγάζουν επιτυχία, ας πούμε, περάσαν τόσοι. Ναι, ναι. Να βγάζουν και τα ταξί. Επιτυχία! Ο Κώστας προέβλεψε ότι η Αγία Σοφία θα γίνει τζαμπή, ξέρεις. Και τα λοιπά. Ναι, ο καθένας, εμείς δεν διαφημίζουμε εδώ τις επιτυχίες. Ο Μίτσος αγιοποιήθηκε. Προέβλεψε ότι ο Πούτιν θα πάει. Ναι. Ελεύθερη ώρα, αγωνία, διαφήμιση πάνω. Έτσι. Βλαδίμηρα, μας ακούς, χρόνια πολλά ξανά, το λέμε εδώ. Ναι, το λέμε πολλές φορές. Αν ξέρω εγώ, πας εκεί, Κωνσταντινούπολη, και την πάρεις κάποτε. Ναι. Θέλω μια βιλίτσα στον 7ο λόφο πάνω εκεί που φαίνεται όλος ο Βόσπορος. Εγώ πριγκιπόνησα θα διαλέξω. Όχι, ρε. Γιατί? Άσε τώρα να μην πας κανένα που έχει. Πώς λέγεται? Τι? Που έκανε γκένια με Μητσοτάκη και βουλιάξεις. Πώς το έλεγαν αυτό το. Το αβίθιστο. Αβίθιστο, αβίθιστο, ναι. Αυτά δεν. Το όλο story ήταν ότι αυτά δεν βουλιάζουν. Δεν βυθίζονται. Έμπασε νερά. Δεν βυθίστηκε όμως. Δεν βυθίστηκε, όχι, όχι, όχι. Είναι καραβοπίσινο. Κάνει μισίνα. Τι είναι, τι βουλίθρε. Ναι, ναι, ναι. Ευτυχώς. Μπορεί να πάρει και χρυσό ψάρο. Ο Τιτανικός πότε ήταν, δεν ζούσε η οικογένεια. Τι λες, πότε ζούσε. Δεν ζούσε. Λέγεται ότι ο Ελευθέρω Βενιζέλο. Είναι θειός τους και τέτοια. Όχι, λέγεται, είναι. Είναι. Καλά, αγόρι μου, τι νόμιζες έτσι, ήρθανε τυχαία, ας πούμε. Είναι, εννοείται σαφέστατα υπάρχει. Έχω πάει στον τάφο του Ελευθερίου Βενιζέλου. Ναι. Εκεί είναι. Εκεί είναι, παραμένει στα Χανιά, ναι. Πού είναι ο Ελβέλ. Πάνω στα Χανιά, σε ένα ωραίο σημείο. Βλέπει, δηλαδή, καλή θέα έχει. Είμαστε στην Κοπενχάγη.
και περνάμε από ένα νεκροταφείο έξω από την Κοπεχάγη, το οποίο όντως είναι, ρε φίλε, λουξ. Πετάει και τον Τίνο στον Καραμιδούς. Άρε, αυτά είναι, ρε, νεκροταφεία. Πετάχουμε, εντάξει, ρε Τίνο, λέω, δηλαδή, νεκρή και εδώ, σιγά. Ναι. Τι λες, ρε. Είχε πεθάνει πρόσφατα ο Δημήτρης ο Παρίδης τότε. Ναι. Που ανεβαίναμε μέσα στη σκόνη στην Καβάλα για να πάμε να θάψουμε τον Δημήτρη τον Παρίδη. Έτσι. Ε. Είδες, φίλε. Ναι, εξωτερικό είναι καλύτερα. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε καλύτερα. Και... Ναι, θες να πεθάνεις. Θες να πεθάνεις. Εδώ τώρα που να σε. Τι έχουμε, δύο έχουμε. Θέρμη και. Πού πάνω στην Νικόπολη και... σε τρέχουν εκεί στον Εύωσμο. Εύωσμο, Νικόπολη είναι εκεί, σύνορα τώρα. Εμείς το μάθαμε κινητήρια Εύωσμο. Ναι, κινητήρια Εύωσμο. Στο μεταξύ στο GPS. Εσύ... Δεν το βρίσκεις καν. Εσύ Google Map. Mm-hmm. Ωραία, δεν είναι κινητήρια Εύωσμο Κορδελιού. Το Κορδελιού είναι πιο κάτω. Έτσι, να τα λέμε αυτά, να τα λέμε αυτά. Έτσι. Αφού αναρωτιόμουν προχθές που πήγα, άμα έχει και άλλα κημητήρια. Ποια Κορδελιό κημητήρια. Όχι, όχι. Άμα... Από εκεί τους τρόνους νεκρούς. Ναι, άμα πεθάνεις, να, να ξέρεις ότι εκεί θα είσαι. Στα βούλια τις ωραίες πρωινές κουβέντες, κυρίες και κύριοι. Το... Αυτά είναι προβλήματα. Το ψυχιατρί. Αυτά είναι προβλήματα, ναι. Παιδιά. Τρία, να σαρ... πεθάνεις και να σηκώνεις σκόνη. Πεθαίνουν Σερβία, ναι, μια πάμε σε ένα άλλο ευχάριστο θέμα σαν εκπομπή. Έχει αρκετά. Ε, ναι, άμα κάνανε ματσάκι 20.000, ήταν γιόλο έξω παντού. Ε, γιατί και οι Σερβοί. Δεν καλύτεροι από εμά. Δεν καλύτεροι από εμά. Και χειρότεροι. Ναι, ακριβώς αυτό το πράγμα. Αν εδώ λέγαμε δεν υπάρχει κορονοϊός, μία στη Σερβία ήταν δεδομένο. Καλά, εκεί έχουν και το πάτημα. Α πούμε, λένε ότι όλα μα τα κάνουν. Εδώ μα βαρδίσαν να πει αυτό το τέτοιο το επιχείρημα. Τελείωσε, ρε παιδί. Και είναι μια χώρα που πολύ πρόσφατα είχε πόλεμο. Εντάξει. Ναι. Ακουσούρια έχουν μείνει και είναι λογικό. Στην κοινωνία. Ναι, ουδέποτε υιοθέτησαν καραντίνα και τέτοια. Κάτι μέρες δηλαδή, κάνα δύο εβδομάδες και μετά βγήκανε γιόλο, παιχνίδια αυτά, μπαράρες, ποτάρες, ιστορίες, δούναβες. Τα παιχνίδια είναι καταστροφικό. Ε, μα βέβαια, εντάξει, τώρα 20.000 κόσμος και φάνηκε δηλαδή. Και να μην θες να το πιστέψεις ότι υπάρχει σύνδεση. Στην Ιταλία έτσι έγινε. Ναι, μα φαίνεται, ας πούμε, δηλαδή 40.000 στο Αταλάντα Βαλένθια. Στο Αταλάντα Βαλένθια, όταν γύρισαν τη Βαλένθια, έγινε στην Ισπανία. Έγινε στην Ισπανία και στην Σερβία. Γίνεται το Ερυθρός Αστέρας Παρτιζάν και μετά από δύο εβδομάδες αρχίζει σιγά, αρχίζει βαράει. Βαράει τρανς, ας πούμε, ο ιός. Μάλιστα. Οπότε εμείς εδώ στην ησυχία μας ούτε φιλάθλοι ούτε τίποτα. Άσε που έτσι όπως πήγαν τα παιχνίδια, άμα είχε φιλάθλοι. Δεν θα φεύγαμε δύο μέρες μετά το γήπεδο. Δεν θα τελείωνε μάλλον η αγωνιστική, δεν θα τελείωνε και το πρωτάθλημα. Και από ό,τι φαίνεται και την επόμενη σεζόν δεν νομίζω να δούμε. Πολύ χλώμα. Ναι, έτσι πως πάντα πράγμα. Διάβασα ότι στο τέλος του 20 θα έχει βγει το εμβόλιο. Εντάξει. Το είπε ένας με τα μούτρα του, μπορεί να ξέρει. Ε, λένε, λέγονται διάφορα, λέγονται διάφορα. Εγώ μένω στην αρχική τοποθέτηση των επιστημόνων. Το είχαν πει από την αρχή. Για 18 μήνες. Και από ό,τι φαίνεται. Εντάξει, ρε, εκεί θα πάμε. 20 είναι 14. Ναι, αυτό. Αυτό. Όχι, ρε, τι 14. Ρε, τέτοια... Από πότε το ψάχνω, από το Φλεβάρι τέτοιο, ας πούμε, ξεκίνησε. Από τα πρώτα τέτοια το ψάχνουν. Από τα πρώτα κούσματα, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Λες τόσο νωρίς, ή θέλεις να πιστεύεις ότι από τότε αρχίζει. Δεν μπορεί να δώσω βόδια, ρε. Ελάφρυ, τώρα τι ξέρουν και αυτοί να πούμε για τρουδάκι της πλάκας. Anyway, τέλει 20, οπότε και η φετινή σεζόν δεν θα έχει αμάντη και πώς. Η κομμένη σκηνή, λέει, του Τιτανικού, στην οποία χαιρετάει ο επίτιμος του πλοίου από την προβλήτα, θα τη βρείτε στο YouTube. Πάντως, αυτό που είχε πει η κυβέρνηση Μωυσή, ότι για να έρθει τουρίστας θα πρέπει να έχει κάνει τεστ, το κάνει τώρα αφού έκανε τη Βόρεια Ελλάδα πειραματόζω και μετά θα μπει για καραντίνα. Υπάρχει ένα point, υπάρχει ένα point σε αυτή την τοποθέτηση, διότι μην ξεχνάμε, ας πούμε, ότι οι ζωές των τουριστών από το εξωτερικό, από τα βόρεια σύνορά μας, ήταν χωρίς κανέναν απολύτως έλεγχο. Ανοίγουμε, ελάτε, σας παρακαλούμε, μπείτε, και τώρα βλέπουμε, ας πούμε, ότι άρον-άρον προσπαθούμε. Ναι, ναι. Άρον-άρον προσπαθούμε. Μα έγινε το εξής, ας πούμε, συγκλονιστικό. Λέγανε ότι την Τρίτη, δηλαδή χθες, θα ξεκινήσει, ας πούμε, να ισχύει το να έχεις πιστοποιητικό 72 ώρων, να έχεις υποβληθεί σε τεστ για να έρθεις στην χώρα μας. Και όλοι σπεύσανε μέσα στο Σαββατοκύριακο να περάσουν αβέρτα, γιατί δεν σου ζητούσαν κανένα πιστοποιητικό. Απλά σου κάνανε έναν έλεγχο
στα σύνορα, οκ. Okay. Αλλά κανείς δεν εγγυόταν ότι αυτός που υποβλήθηκε στον έλεγχο μέχρι να το ανακοινωθούν τα αποτελέσματα, αν και τυχόν ας πούμε ήταν, είχε νοσήσει, ότι δεν ήταν λίγο γιόλο καμιά μέρα, δύο. Μπορείτε να αντιληφθείτε τις συνέπειες. Διότι η Βόρεια Ελλάδα πλην της Ξάνθης, που η Ξάνθη, εντάξει, okay, είχε ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Κατέβηκαν πολλοί από Βουλγαρία για να δουλέψουν εκεί πέρα και εκεί έγινε το μελέ. Ναι. Η Βόρεια Ελλάδα είχαμε την Καστοριά με τα κρούσματα, που και αυτή είχε την σύνδεση με την Ιταλία μέσα στην περίοδο της πανδημίας. Τα υπόλοιπα τα μέρη ήταν εντάξει. Δεν είχαμε τίποτα. Ναι, καλά ήταν. Μα όταν λέμε ότι μέχρι εκεί τα γρεβεντά που ήταν το τελευταίο, δηλαδή στο στοίχημα, ναι, να πάει ο κορονοϊός στα γρεβεντά. Οχτώ που... φράγκα έδινε. Οχτώ φράγκα. Ήταν λίγο outsider, ας πούμε. Αλλά βλέπουμε ότι αυτή η ανεξέλεγκτη και μη καταρτισμένη, ας πούμε, πολιτική εισρωών, έτσι πως την αντιλαμβάνομαι εγώ. Γι' αυτό λέω ότι έχει ένα point το μήνυμα του φίλου. Ότι ελάτε να δοκιμάσουμε, να δούμε πώς θα γίνει, ούτως ώστε να ξέρουμε πώς θα κινηθούμε για τα νησιά μας. Ναι. Εάν αντιλαμβάνεσαι. Θα ψοφήσουν οι άλλοι που τους έχουμε αναλώσιμους, με λίγα λόγια. Ωραία, και ανοίγουμε μετά με κανόνες. Κρούσμα, κρούσμα και στην Πάρο. Στην Πάρο και στην Αξιό. Το κρούσμα σου θα αλλάξω. Και βυσβήχουμε βέβαια έτσι. Δίνουμε ή το soundtrack, κυρίες και κύριοι. Κάνουμε το χαλάκι της ανάγνωσης των Μαζί μας στο παγκόσμιο στοιχηματικό brand, η Big Win. Στην Big Win κάνεις παιχνίδι στο μεγάλο Derby ΑΕΚ ΠΑΟΚ με πολλά ειδικά στοιχήματα, πρωτοποριακές λειτουργίες και αξεπέραστο live. bigwin.gr, το νόμιμο στοιχηματικό site για ασφαλές παιχνίδια από όπου και αν βρίσκεσαι. Επιτρέπεται άνω 21, αρμόδιος ρυθμιστής UKGC, κίνδυνος εθισμού και απώλειας περιουσίας, γραμμή βοήθειας στο 210-92-37-777. Το Regency Casino εννοείται ότι είναι μαζί μας σε υπαίθριους χώρους και να βήξει ο διπλανός σου το άγχος είναι μικρότερο. Regency Casino Θεσσαλονίκη λοιπόν, από τις 12 το μεσημέρι μέχρι 4 τα ξημερώματα το νέο ωράριο λειτουργίας, μαζί μας και σήμερα. Φαντάζεσαι να παίζεις, να παίζεις και κάποιος να βήξει δίπλα σου και εκείνη τη στιγμή να κερδίσεις. Βήχε, πάνω μου, φέρ τα όλα. Βήχε. Σωτηριάδης Data Spot. Έμαθες ότι ταμιακές μηχανές θα συνδεθούν μέχρι 31 εβδόμου και να αποστείλουν δεδομένα? Έχεις ταμιακή μηχανή νέων προδιαγραφών πλήρως αναβαθμισμένη για να κάνεις σωστά τη δουλειά σου? Αν θες να πάρεις τις σωστές απαντήσεις, τότε ξέρεις που θα απευθυνθείς. Σωτηριάδης Data Spot 2310-577-037, σωτηριάδης.com.gr, Καλυθέας 60, στους αμπελόκηπους. Και επειδή μιλήσαμε για αμπελόκηπους, ό,τι θέλετε για ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές, Welcome Stores Αλεξιάδη, Φιλιππούπολος 57, στους αμπελόκηπους. Προσφορά όλα τα επώνυμα κλιματιστικά στις καλύτερες τιμές, με δωρεάν μεταφορικά και δωρεάν εγκατάσταση. Και για αλάκι δίνουμε σημέρις, FM και ενώ. Πήρες, καλό, τι πήρες? Πολύ δυνατό. Τι πήρες? Ένα μονακό κάτι. Πολύ δυνατό. Τι φάση ρε παιδί μου, τι... Γελίλιου. Ναι ρε, τι σχήμα. Σε βεντίλα. Μεγάλο και έτσι. Όχι πολύ μεγάλο, αλλά τετραγωνο στρόγγυλο. Κατάλαβα. Κατάλαβες. Ναι, ναι. Λίγο γυναικείο, ας πούμε έτσι. Τι είπες, μόλι λόμπα. Κατάλαβα τι λες. Ναι. FM και ενώ λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αποστολή στο 54222. Για ένα γυαλάκι από το Opticon Express. Στέλνετε και στο τέλος της εκπομπής. Μπορεί να είσαι το τυχερός. Άπαντες βέβαια. Είναι κερδισμένοι, καθότι κερδίζουν μια δωρεοπιταγή της τάξης των 50 ευρώ. Καλημέρα, τρελοκομεία. Λέτε, λέει, στα εγγένεια της Αγίας Σοφίας του Μελισσάν να καλέσουν τον Ερντογάν. Να το ζήσω αυτό, λέει, και ας πεθάνω. Για την Αγία Σοφιά, την, το γήπεδο της ΑΕΚ δεν γνωρίζουμε. Λοιπόν, διαλυματάκι και επιστρέφουμε να τα συζητήσουμε όλα. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι. Me, myself and I. Αυτό θα το τραγουδάω την επόμενη εβδομάδα, που θα είμαι me, myself and I. Καθώς ο Σταύρος ο Κόλκας θα μας ακουνήσει μαντιλάκι, θα πάει να παραθερήσει. Διότι ως παντρεμένος πλέον τέρμα οι διακοπές. Αυτή είναι η διαφορά διακοπών και παραθέρησης. Κατά τον Σωτήρη Δασκαλάκη και παλαιά είχαμε θέσει, ας πούμε, αυτό το μεγάλο δίλημα. Διακοπές πάνε οι ελεύθεροι, πάνε οι παρές, πάνε τα αλάγια. Παραθέρηση πάνε οι παντρεμένοι. Με τα τσιμπράγκαλα, με τις τσουγκράνες, με τα κουβαδάκια, με ένα φορτηγό
πράγματα για 3-4-5 μέρες. Έτσι λοιπόν την επόμενη εβδομάδα μη μας ελφέντα, αλλά θα έχουμε και εκπληξούλες και καλεσμένους και συντροφιές. Μπορεί και όχι βέβαια. Καλημερίζουμε το φίλε μας τον Κώστα τον Συντοπίτη που μας γράφει: δίνεται μάχη για το εμβόλιο. Πάνω από 140 επιστημονικά γκρουπ ασχολούνται με το θέμα. Ναι, κανείς δεν είπε ότι δεν δίνεται μάχη, αλλά εντάξει, θα πάρει, θα πάρει. Δίνεται μάχη για το ποιος θα το βγάλει πρώτος, αλλά με βάση ας πούμε και τις... και το χρονοδιάγραμμα του πότε θα είναι ασφαλή τα συμπεράσματα, ουσιαστικά καταλήγουμε στο ότι αυτό το 18μηνο που από την αρχή είχε προαναγγελθεί, κάπου εκεί θα εν τέλει θα δοθεί το εμβόλιο στην κυκλοφορία. Έρχεται και ο χειμώνας, δεν θα είναι και τόσο ας πούμε άνετος όπως τον περιμέναμε, αν τον περιμέναμε. Anyway, μπαλίτσα θα βλέπουμε βέβαια, είναι η αλήθεια, αυτό είναι το κύριό μας. Πρέπει και καραντίνα να έχει, αν έχει μέσα μπαλίτσα, να μην ψάχνουμε να βλέπουμε παλαιά βιντεάκια όπως κάναμε στην, στο τρίμηνο του lockdown. Δεν βαριέσαι, μπαλίτσα θα έχει και τώρα στα μπροστά μας. Να τελειώσει, να ολοκληρωθούν, έχουμε ξεχάσει δηλαδή ότι έχουμε σε κρεμότητα τα ευρωπαϊκά τα κύπελα και στα καπάκια θα έχουμε και τα... και τα προκριματικά. Σήμερα δίνεται η μεγάλη μάχη. Ο ΠΑΟΚ αν πάρει ένα χ, όχι εξασφάλισε, αλλά κατά ένα μεγάλο ποσοστό θα... Ναι. Θέλει έναν βαθμό απέναντι στον Άρη, δεν θα έχουν στην Κίση Τούμπα. Ένα βαθμό θα θέλει και για απέναντι στον Άρη. Μάλιστα. Αν και σε ενδεχόμενο να κερδίσει έξω Καραϊσκάκη, εντάξει. Ναι. Να δούμε τα σενάρια λίγο. Ωραία, πάμε λίγο σενάριακά. Πολλά είναι τα σενάρια. Νίκη ΑΕΚ. Νίκη ΑΕΚ. Σήμερα. Ωραία. Φτάνει τον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ χρειάζεται καλύτερο αποτέλεσμα από την ΑΕΚ τελευταία αγωνιστική. Δηλαδή με, με άσο χ στο Ολυμπιακό ΑΕΚ, ο ΠΑΟΚ με νίκη, ωραία, βγαίνει δεύτερος. Απλό. Με άσο χρειάζεται και ισοπαλία με τον Άρη. Με άσο στο Καραϊσκάκη χρειάζεται ισοπαλία. Ισοπαλία σήμερα. Ωραία. Στο ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Είναι στο συν 3, δεν είναι τώρα. Ναι. Ωραία, ισοπαλία σήμερα. Με ένα χ στην Τούμπα, με άσο χ στην Τούμπα με τον Άρη, βγαίνει δεύτερος. Mm-hmm. Ωραία. Ό,τι και να γίνει στο άλλο μάτς. Νίκη σήμερα, τελειώνει το παραμύθι. Τελειώνει. Εντάξει. Ήτα, δεν την είπε στην Ήτα. Ήτα ΠΑΟΚ σήμερα, χρειάζεται καλύτερο αποτέλεσμα. Καλύτερο αποτέλεσμα. Μάλιστα. Η ΑΕΚ με δύο, ουσιαστικά η ΑΕΚ με δύο νίκες βγαίνει. Αυτό. Ναι. Πρέπει να πάρει δύο νίκες. Ναι. Υπάρχει ιδιομορφία βέβαια, γιατί νομίζουν όλοι ότι επειδή παίζει ο Ολυμπιακός ΑΕΚ, είναι δύσκολα τα πράγματα για την ΑΕΚ να πάρει νίκη στο Καραϊσκάκη. Ο Ολυμπιακός παίζει μετά με τη Γουλφς. Ωραία. Και καπάκι παίζει με την ΑΕΚ τελικό. Δεν θα δώσει βάση στο αδιάφορο παιχνίδι έναντι των δύο πολύ σημαντικών. Mm-hmm. Άρα λοιπόν, ο ΠΑΟΚ πρέπει να καθαρίσει σήμερα. Τι σενάρια θα ακουστούν σε αυτή την περίπτωση, τελευταία αγωνιστική. Άκου να δεις τι θα πάθει ο Ολυμπιακός. Ό,τι κάνει τόσα χρόνια με όποιον παίζει με τον ΠΑΟΚ και με την ΑΕΚ, ξέρω εγώ, που αφήνει υπονοούμενα με τον Παναθηναϊκό κτλ, κτλ, θα το φάει τώρα. Δηλαδή, με το που τελειώνει το παιχνίδι σήμερα, το πρώτο πράγμα που θα γραφτεί είναι ότι η παιδιά δεν θα το δω παίξει ο Ολυμπιακός στο παιχνίδι την Κυριακή. Έτσι φαίνεται. Η χαρά του φιλάθλου, του συνωμοσιολόγου, του συναριολόγου, του... Δεν είναι μόνο σήμερα του συνωμοσιολόγους, είναι και το φυσιολογικό. Ναι, γιατί ακολουθεί για το παιχνίδι του κυπέλλου. Θέλω να πω ότι θα υπάρξουν σενάρια και συνδυαστικά με τον αγώνα του κυπέλλου. Δηλαδή, δεν θα υποθεί ότι να, τώρα ο Ολυμπιακός θα το δώσει για να πάρει το κύπελο και σουμουτού και τέτοια. Σε περίπτωση πάντα νίκης της ΑΕΚ σήμερα επί του ΠΑΟΚ. Ιδάλλως, εντάξει, νομίζω θα είναι λίγο ξεκάθαρο η το τοπίο. Η ΑΕΚ, η οποία είναι πληρές, το δηλαδή, σε αντίθεση με τον ΠΑΟΚ που έχει 8 απουσίες. Mm-hmm. Οι οποίες δεν φάνηκαν βέβαια στο παιχνίδι του Καραϊσκάκης. Έχει μάθει να παίζει λίγο με τις απουσίες του ο ΠΑΟΚ το τελευταίο χρονικό διάστημα και ίσως γι' αυτό σου είχα πει ότι μπορεί και να λειτουργήσει αυτό το σύστημα που εφάρμοσε τα τελευταία παιχνίδια ο Φερέιρα. Που δεν απέδωσε στα προηγούμενα, αλλά στον απέναντι στο Ολυμπιακό κρίθηκε απολύτως πετυχημένο εκ του αποτελέσματος, αλλά και όχι μόνο και της έκτης εμφανίσεως. FKR. Το είπα, τα κατάφερα. Τι είναι αυτό? De La Soul. Ναι, ρε, κομματάρα, κομματάρα. Just το μη μας έρθει αυτό είναι. Ναι, ναι. Μεγάλη γκρουβιά. Έτσι, Σταύρος Κόλκας λυκνίζεται στους ήχους των De La Soul.
Καλημερίζω τον φίλο μου τον Τέο που στείλε να μπει την μπαλέ. Χθες πήγαμε σε μια ταβέρνα και φορούσα τον μπλουζάκι το δικό μου, τον Μπάμπης Μπατμανίδης Κόμπανη, και το βλέπει ο σερβιτόρος, γουρλώνει τα μάτια. Λέει, τι είναι αυτό, λέει, είναι από μια μπάντα, λέει, έτσι ας πούμε, ξέρω εγώ, με λαϊκό, χιουμοριστικό στίχο και τα λοιπά. Λέει, εμένα λέει Μπατμανίδη. Και του ξέρει, α, λέει, σαν τα ημισκούμπρια, και του έδειξε ταυτότητα. Τα χαιρετίσματά μας και στον σερβιτόρο. Όποιος θέλει σήμερα μπλουζάκια Μπατμανίδης, να πούμε κιόλας ότι μπορεί να επισκεφτεί, να περάσει μια βόλτα μετά τη μία από το Rover, όπου έχουμε το Merch of the Bands. Μιας και δεν δίνουμε πουθενά μπλουζάκια γιατί δεν κάνουμε κανένας live. Έχει γενικά από μπάντες μπλουζάκια και ναι, όλες οι μπάντες. Πάμε μετά κατευθείαν. Ναι, θα πάω να στήσω το μπάγκο μου, γι' αυτό έφερα. Τι φοράω εγώ? Εσύ. 2X. Φοράς XL στα δικά μου, αλλά τα heavy cotton. Στα light cotton φοράς 2XL. Να σου πω την αλήθεια. Τι λες, ρε Μάρκερ, νύχτα heavy cotton? Έχει, ρε παιδί μου, είναι τα light cotton, ας πούμε, είναι τα πιο καλοκαιρινά μπλουζάκια. Πιο απαλυσιφής. Αυτό είναι heavy cotton. Ναι, θα σου δείξω ένα Μπατμανίδης, είναι πραγματικό heavy cotton, ας πούμε, και ανθεκτικότατο. Πόσο τα πουλάς, φίλε? 10 ευρώ, φίλε, τζάμπα. Πάμε να ψωνίσουμε. Τζάμπα. Τζίλντα, ναι, τώρα, τζίλντα, ας πούμε, σε παρακαλώ, όλες μεγάλες. Άσχετο γκρουπάρα. Όχι, ρε Τζίλνταν, έχουν όλες οι μπάντες. Είναι εντάξει, είναι μπλουζάρες, είναι ανθεκτικότατα. Anyway, θα είναι όλες οι μπάντες Θεσσαλονίκης. Έχει και άλλες Θεσσαλονίκης. Ναι. Όποιον... Πάμε να ψωνίσουμε. Αυτό να ψωνίσουμε. Ωραία, και ήθελα να κάνω μπλουζάκια, φίλε. Ναι. Από τοπικές εδώ. Εννοείται, θα στηρίξουμε την τοπική κοινωνία. Την τοπική αγορά. Οπότε BBC μπλουζάκια να σας αναγνωρίζουν οι σερβιτόροι στα μαγαζάκια να σας κερνάνε. Σε τι χρώματα έχεις? Σ' ό,τι θέλεις. Σομών? Έχω. Έχω. Στο διάλογο, ρε. Σομό δεν είναι, το ψιλομπέζ. Το ψιλομπέζ, αυτό. Ναι, έχω. Και όμως, έχω και τυραντάκι. Έχω ψιλομπέζ. Έχω και τυραντάκι, άμα θέλεις, ας πούμε. Α, στο διάλογο. Ναι, γυναικείο τυραντάκι. Όχι γυναικείο. Ρε. Γυναικείο. Για παραλία, ρε. Αντικό. Α, αντικό. Φανελάκι είναι αυτό, δεν είναι τυραντάκι. Έχει διαφορές. Anyway, επιστρέφουμε στα καθημάστα ποδοσφαιρικά, κυρίες και κύριοι. Σήμερα ματσάκι σε 9.30. Έχει και τα υπόλοιπα παιχνίδια. Ωραία, βρήκαμε, θα κάνουμε και μετά, μέχρι να πάμε στη δουλειά. Ναι. 3-5-2 μας βλέπω. Σήμερα. Προφήτης. Με ο Ίκας ομάδος δεν θα παίξει. Μιχάη Βαρέλα Μιχαηλίδης. Της Ροντρίγκο Γιαννούλης. Εσύ τη Μαουρίτσιο Μπίσεσβαρ. Πώς είπα? Μπορεί να βάλεις και καλά παραπάνω. Ναι, εύκολα. Κάτσε, ας μείνουμε στο. Εκεί χάθηκα λίγο. Στο εσύ τη Μαουρίτσιο, εκεί χάθηκα. Ο Σκοτσιγκάρας είναι πάγκο. Ωραία, είπαμε 5-7. Μας μένουν άλλοι 3. Γι' αυτό εκεί δεν κινδύνεψες να βάλεις 4. Βλέπω Τζόλι Στοχ. Άχπομ, αναγκαστικά, γιατί ο Σβίτας έχει πονάει. Αλλά εγώ θα. Ο Άχπομ σκόραρε! Σκόραρε. Έβλεπα χθες το βιντεάκι της ΠΑΕ από την προπόνηση στην Αθήνα. Ναι. Και παίζανε εκεί στο μισό. Έβαλε γκολ. Στο μισό βάζω κι εγώ. Ναι. Στο ολόκληρο έχει ένα θέμα τελευταία. Ναι, αλλά εγώ θα παίζαμε Τζόλι μπροστά. Σε τρεφόρ. Το είπα πρώτος χθες εδώ. Όχι, μα δεν μου προσφέρουν τίποτα οι φόρμου. Τίποτα. Μηδέν. Ούτε κοντρόλ. Καντουρία έξω δηλαδή. Πάλι τραυματίας. Τίποτα. Δεν έχει θέμα, δεν χτύπα ξύλο. Α, λέω, άμα δεν παίζει. Κάρτες έχει. Α, κάρτες έχει. Εντάξει, άμα δεν παίζει γι' αυτό, ρε παιδί μου, λέω. Δεν έχει χτυπήσει, τον φάγανε, έχει κάνει 8 παιχνίδια σερί. Ναι. Εντάξει, ξέρει. Κανα δυο δεν έπαιξε πάλι λόγω καρτών. Δεν έπαιξε λόγω καρτών. Ναι. Λόγω αποβολής. Ένα. Εντάξει, το σπασε στη μέση. Καλύτερα από κάρτες παρά από. Μου, εντάξει, σου λέω τώρα ότι το παιδί είναι μια χαρά και φτουφτουφτού. Και παίζει και στη θέση του. Που εγώ πιστεύω σε ένα μεγάλο βαθμό το ότι παίζει στη θέση του. Είναι και ο λόγος που δεν χτυπάει. Γιατί το κορμί του είναι για αυτή τη θέση. Θα μπορεί να λέω μια συγκυριακή βλακεία. Ναι, αλλά τώρα σου λέει τι είπε ο Πόλκας, ρε. Πάρε ταξί και φύγε. Οδήγα τώρα. Ναι, αλλά όταν παίζει εκεί. Αν και νομίζω στο παιχνίδι με τον Άγιαξ χτύπησε πέρσι. Που παίζει οχτάρι πέρσι. Τότε παλιά, πριν 6 χρόνια, το περασμένο καλοκαίρι. Αλλά γενικά μια χαρά είναι. Και τα τρεξίματά του τα έχει και σωστά παίζει και 1200. Δηλαδή σήμερα με Κατουρί δεν φοβόμουν και τόσο πολύ, να σου πω την αλήθεια. Το παιχνίδι. Θα βρίσκαμε τρόπο να το πάρουμε. Είναι μεγάλη απώλεια. Αν ο Μαουρίτσιο βέβαια είναι όπως ήταν στο Καραϊσκάκι, πάλι θα βρούμε τρόπο να το την κάνουμε. Αλλά λίγο με τα φόρ, παιδιά, μήπως να κάνουμε έτσι μια αρχημία, γιατί δύσκολα είμαστε. Θα μου πεις τώρα, μπορεί ο Τζόλης να σηκώσει αυτό το πράγμα?
καλύτερα από αυτό που σηκώνουν οι άλλοι. Θα κατεβάσει και μια μπάλα, θα κρατήσει και μια μπάλα. Δεν σου λέω θα βάλει δύο γκολ. Να κρατήσει την μπάλα λίγο. Να ανεβάσει τις γραμμές. Επιστεύω τον Άκη μου τον έχει μέσα και λόγω ύψους. Δηλαδή. Δεν έχει πάρει μισή κεφαλιά. Άλλο αυτό. Εντάξει. Δεν έχει, δηλαδή και αυτή που έχει πάρει δεν έχει πάει σε συμπαίκτη. Δεν υπάρχει, σου λέω, ρε, τόσο. Κάτσε να το μιλήσω λίγο παραπάνω, πα και γίνει τίποτα. Τα βάλει, τα βάλει. Δεν παίζουμε άκπο που σκόρσουμε. Πώ τον δίνει, λε. Τι να, σε τρεφόλ, ναι, τρία. Λε. Τρία φράγκα, anytime. Όχι, anytime, πρώτο γκολ. Ναι. Anytime. Τέλο πάντων. Δεν μπορεί ο άκπο. Δεν μπορεί, ρε φίλε. Δεν μπορεί, κάτι έχει πάθει. Έχει ψυχολογικά προβλήματα. Δεν του πάει τίποτα. Δεν μπορεί, ρε. Λίγο ακόμα πιστεύω. Θα το κάνει το χατρίκ. Ναι, σου λέω, σκόραρε στην προπόνηση. Δεν μου λέει κάτι. Παλιά Sport Vora θα γράφανε τώρα. Sport Vora, ρε φίλε, πρώτα απ' όλα δεν υπήρχε μέτρο στις λέξεις. Θηρίο στο κλουβί, ο Ακπομ, σκόρερ, τίναξε τα δίχτυα. Μάτωσε τα δίχτυα. Ναι, στην προπόνηση, ας πούμε, εντάξει. Γι' αυτό σου λέω ότι. Λείπουνε, ρε. Πρέπει να. Ας κάνουμε ένα τέτοιο, ρε. Να, εσείς εκεί που είστε στις Φόρτσα και στα τέτοια. Σου δίνω εγώ, αγόρι μου, επιχειρηματικό τώρα. Πάτημα. Μία φορά το μήνα να βγάζετε ένα επαιτειακό. Όχι φίλο, πρωτοσέλιδο. Τι θα έλεγε η Sport Vora, η παλαιά η Sport Vora, των 80s και των 90s, για τα γεγονότα, ας πούμε. Πρωτοσέλιδο τέτοιου βεληνικού σου. Για την προετοιμασία και για όλα τα ζητήματα. Έχει και άλλα παιχνίδια βέβαια, παίζει και. Έχει όφη Ολυμπιακός και. Άρης Παναθηναϊκός στο Κλεάνθης Βικελίδης. 7 και 4 αυτά τα δύο. Μαζί την ίδια ώρα. Air condition, τσιγαράκι. Καλά θα είναι. Red Bull εκείνη την ώρα. Γιατί θα να αντέξουμε τον Πάοκ μετά. Μου λείπουν τα ταξίδια με την ομάδα, αλλά δεν γίνεται τώρα, δεν παλεύεται. Δύο ώρες θα περιμένεις τώρα να μπει στο πλάνο και αυτά. Δεν. Πάρε τρενάκι, είναι πιο γρήγορα φτάνεις με το τρένο από ότι φτάνεις με το αεροπλάνο. Δεν φτάνεις πιο γρήγορα με το τρένο, αλλά είναι ωραίο το τρένο. Όχι, πιο γρήγορα. Θες να βάλουμε κάτω. Ναι. Θες να βάλουμε κάτω, ωραία. Ξεκίνα. Από πού ξεκινάμε? Από το σπίτι. Από το κέντρο. Ωραία. Πόση ώρα κάνεις για το αεροδρόμιο, μία ώρα? Δεν παίζω το 58, το 78 πιο. Ναι, ωραία, γιατί. Ταξί. 20 λεπτά. 20, ναι, σιγά μην κάνει 20 λεπτά να έχει καμιά κίνηση. Ωραία, 20 λεπτά. Πας μια ώρα πιο μπροστά. Κάνεις τεράστιο λάθος. Τι? Μισή ώρα πριν. Μισή ώρα πριν. Να κάνεις τα check-in, τα τέτοια αυτά. Μεγάλωσε το αεροδρόμιο μας, Σταύρο. Δεν είναι μισή το παλιό ώρα που ήταν σταθμό. Έχω κάνει check-in στο. Οριακά. Εντάξει, πας και λίγο. Εννοώ check-in, ρε παιδί μου, να περάσει, ας πούμε. Τον έλεγχο. Εκείνη την ώρα. 40 λεπτά πριν κλείνει η πύλη. Ναι, ρε, πότε τι. Μισή ώρα. Μισή ώρα, ωραία, ωραία. Ωραία, μία ώρα. Μία ώρα η πτήση. 35 λεπτά. 40 με την προσγείωση. Τι λες, ρε, μέχρι να προσγειωθείς, μέχρι να βγεις. Μέχρι. Άστο, η πτήση. Η πτήση. 20 λεπτά αναμονή να βγεις από το αεροπλάνο. Ναι. Ωραία, πήγαμε στις 2 ώρες. Πήγαμε παραπάνω από 2 ώρες. 2,5. 2,5. Βάλε 2,5. Από αεροδρόμιο. Μετρό. Μετρό ή ταξί. Ταξί, τι μέτρο, ρε. Άλλη μισή ώρα. Ναι. Είμαι δηλαδή. Τι λες, ρε, από Σπάτα, κέντρο, μισή ώρα, πού ζεις? Ρε φίλε, εγώ πάω μένω κέντρο, αλλά με βολεύει η Κατεχάκη. Άρα πιάνω Αττική Οδό, βγαίνω από Παπάγο και είμαι σε. Παραπάνω, μισή ώρα αποκλείεται τώρα. Μισή ώρα, μου τρελαθεί. 35 λεπτά. 45 θα σου βάλω εγώ. Τέλος πάντων. Δεν έχει Κατεχάκη, δεν θα έχει. Τρεις ώρες και κάτι είμαι, έχω αφήσει βαλίτσα και. Ναι. Κανονίζοντα σε αμέα. Μάλιστα. Παραπάνω είναι ο χρόνος, αλλά τέλος πάντων. Βάλουμε 4 ώρες. Μια φορά με γνωστό παρασκηνιακό τύπο της πιάτσας, βάλαμε στοίχημα με στέλεχος της ομάδας, μετά από ένα εκπάουχ στο ΆΚΑ, ότι εμείς με τα μάξι θα φτάσουμε πιο γρήγορα, ωραία, στο κέντρο, από ότι η ομάδα στο Κεμπίνσκι μένει τότε. Ναι. Ωραία. Έχει αυτός μια κομπρέσορ. Mercedes. Ένα πολύ υπεύθυνο στοίχημα. Ναι, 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 ναι. Ξεκινάμε, φίλε. Εγώ είμαι με τα χρονόμετρα. Βάζω στόχους για κάθε 50 χιλιόμετρα και αυτά. Mm-hmm. Μαλώνουμε στα διόδια όλη την ώρα. Εγώ έχω έτοιμα τα ψηλά. Γρήγορα, κάνε ράδι. Δύο φορές που γεμίσαμε, γιατί χρειάστηκε δύο φορές να γεμίσουμε. Γιατί ήταν παλικό στο βενζινάδικο. Ωραία. Και πώς χάσαμε. Όταν αυτοί πήγαν στο Κεμπίνσκι, εμείς μπαίναμε στη Σύνδο. Ναι.
Είμαστε στο ύψος Ισίν. Το Κεμπίνσκι ανατολικά δεν είναι. Ναι, το Νικόπολης. Δεν βολεύει. Είναι... Δεν θα πήγαιναμε. Εμείς, μας το στοίχημα ήταν να πούμε στο λιμάνι. Ναι. Με το που θα μπαίναμε στο λιμάνι, φωτογραφία, είμαστε λιμάνι. Mm-hmm. Εντάξει. Ναι. Και αυτοί θα πρέπει να κάνουν το ίδιο όταν θα φτάνουν στο Κεμπίνσκι. Mm-hmm. Κατάλαβες. Ναι, ναι, ναι. Και ήρθε η φωτογραφία όταν. Πόση ώρα την κάνατε, το κάνατε το Αθήνα Θεσσαλονίκη δηλαδή. 3 ώρες και 5 λεπτά. Χω, Παναγιά και Χριστέ. Χωρίς τα, χωρίς τη, με τα τέμπη τότε. Ναι, α και με τέμπη. Άμα δεν είχαμε τα τέμπη, τους είχαμε πάρει το κεφάλι για πλάκα. Και πόσο πήγαινε ο άλλος. 230 χω, minimum. Παναγιά και Χριστέ. Minimum. Για να καταλάβεις, δεν έχεις σκάλες να μην βάζετε το καπό. Ναι, ναι. Δεν έχεις σκάλες στο καπό. Ναι. Έχεις σκάλες, κάνεις ένα. Σε κάποια φάση είχε ανέβει σκάλα. Δηλαδή είχε κάνει τα χράκ που στα πάνω, λέω θα μας έρθει το κεφάλι. Τελείωνε, λέει, στα διόδια θα το κατεβάσω. Εντάξει, να μην βάζετε τέτοια στοιχήματα. Δεν ξαναβάλαμε. Ναι, αλλά ναι. Είχε πλάκα, πρώτα απ' όλα και το κάναμε γρήγορα. Ναι. Δεύτερον, γιατί σκοτωθήκαμε. Ναι. Ναι. Τρίτον, γιατί το χάσαμε οριακά. Σου λέω ότι από τη σύνδοση τότε όπως πηγαίναμε, στο λιμάνι μας έτσι 1,5 λεπτό, εντάξει. Αλλά τέλος πάντων, καλό ήταν. Είναι από τις ιστορίες που τις διηγήσε. Τις διηγήσε, ναι. Ναι. Το πήγαινε, τι έχει κάνει ο Καρατζόζης. Κλαίγαμε. Κλαίγαμε. Είμαστε σε κάτι διόδια. Και έχει το hands free εδώ. Και σταματάει. Το βλέπετε όλοι. Γιατί μου το δείξω το εδώ. Ναι, ναι, στο στέρνο. Στο στέρνο. Ναι. Και σηκώνει το παράθυρο και θα σε πληρώνω, μόνο θα σε πληρώνω, φωνάζει. Πανικοβάλλεται αυτή μου στα διόδια. Μην με πληρώσετε, κύριε! Δεν με ενδιαφέρει! Φωνάζει αυτή και βγάζει το κεφάλι απ' έξω και της λέει: Δεν μιλάω σε εσάς, κυρία μου, στο τηλέφωνο. Γονάτισα. FM και όνομα τεπώνυμα αποστολή στο 54222 για ένα γυαλάκι από τα Opticon Express. Κόστος 062 ένα μήνυμα. Απάντες συμμετέχοντες. Τσεπώνυμα δωροπιταγή της τάξης των 50 ευρώ. Σήμερα 15 του μηνός η Arsenal περιμένει την πρωταθλήτρια Liverpool και σκοράρει σε κάθε ένα από τα 6 τελευταία της στην Premier League. Ένας αγώνας όμως δεν είναι μόνο τα γκολ του, είναι και τα corner, οι κάρτες και τα δοκάρια. Με την Big Win και την υπηρεσία Build a Bet μπορείς να συνδυάσεις πολλές αγορές σε ένα στοίχημα ακόμη και από τον ίδιο αγώνα. Επιτρέπεται άνω 21 αρμόδιος ρυθμιστής UKGC, κίνδυνος εθισμού και απώλειας περιουσίας, γραμμή βοήθειας στο 210-92-37-777. Ρέτζες η Καζίνο Θεσσαλονίκης άνοιξε και σας περιμένει στους εκπληκτικούς υπαίθριους χώρους με όλα τα προβλεπόμενα μέτρα ασφαλείας. Εννοείται ότι μπορείς να παίζεις, να πίνεις το ποτάκι σου, να κάνεις το τσιγαράκι σου, τα πάντα. Το Ρέτζες η Καζίνο Θεσσαλονίκης είναι μαζί μας και σήμερα. Σωτηριάδης Data Spot, όλα τα υπόλοιπα μοντέλα ταμιακών μηχανών, όλη η γκάμα μηχανών γραφείου, ολοκληρωμένα συστήματα παραγγελιοληψίας, ό,τι χρειάζεται η επιχείρησή σας. Σωτηριάδης Data Spot, Καλυθέας 60 Σαμπελόκηπους, σωτηριάδης.com.gr και 2310-577-037. Και επειδή το κλιματιστικό αρχίζει και γίνεται πιο απαραίτητο από την αναπνοή, βαρύ, ναι. Στα Welcome Stores, Αλεξιάδη, Φιλιππούπολος, 57 Σαμπελόκηπους. Όλα τα επώνυμα κλιματιστικά στις καλύτερες τιμές με δωρεάν μεταφορικά και δωρεάν εγκατάσταση. Επικοινωνήστε με το κατάστημα με τα Welcome Stores Αλεξιάδη για να πάρετε τις πληροφορίες που πρέπει. Ανοίγουμε γραμμές μετά το διάλειμμα. Ω, σωστό και αυτό, ναι. Για να επικοινωνήσετε, να πείτε τα δικά σας. Ξέρουμε δεν θα σχολιάσετε τίποτα από αυτά που έχουμε πει. Είναι ξεκάθαρο. Θα σε κάνω και εγώ τον ακροατή, αλλά λέω. Θες να βγεις απ' έξω. Το έχουμε κάνει εξάλλου σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Αυτό. Σταύρο, αυτοί που είπανε πως αυτό. Εντάξει, έτσι να είναι. Αλλά δεν πειράζει, η εκπομπή είναι για να λέμε και εμείς τα δικά μας και εσείς τα δικά σας. Και κάπου στη μέση θα βρεθούμε και θα επικοινωνήσουμε. Τι να ακούσουμε μετά, τι να βάλω κανένα Snoop. Μιας και είμαστε σε πιο light hip hop. Πράγματα, δεν το έχουμε τόσο βαρύ. Ναι, αλλά βάλε λίγο Public Enemy, Don't Believe the Hype. Α, το βαρύνουμε δηλαδή. Πάμε ναι, τώρα σε πιο. Εντάξει, εντάξει, αδερφέ, δεν το βαρύνουμε. Ναι. Δίνουμε λίγο ένταση στο παιχνίδι μας. Ναι, επειδή εγώ είπα να το πάω λίγο πιο light, πιο καλοκαιρινά, πιο ναι, αυτό. Ναι, αγόρι μου, καλοκαιρινή είναι και Public Enemy. Πάμε, εντάξει. Εξωτική. Ο Ματάρα. Εντάξει, τεράστιο Public Enemy, τι να λέμε τώρα.
ιστορία, ιστορία του hip hop και του rap. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στο ψυχιατρία μας, 11 και 10 πρώτα λεπτά. Η ώρα των ακροατών, η σύγχρονη εκκλησία του Δήμου, κυρίες και κύριοι. Το Πνίκα FM εδώ. Το Πνίκα FM, για κάποιο λόγο τώρα κάθομαι και βλέπω ντοκιμαντέρ με την Ακρόπολη. Ναι. Και μία διάλεξη του Λιαντίνη στην. Ναι, αυτό, εξαφανίστηκε αυτά, τέτοια μια ιστορία έτσι. Αυτά, ο οποίος είναι μια αμφιλεγόμενη προσωπικότητα γενικότερα. Τώρα το αγαπημένο μου έχει γίνει τα σχόλια από κάτω που γράφουν. Ο άλλος είπε: Λιαντίνη, πάρε τις μετοχές. Έγραψε σχόλιο. Τις μετοχές πιανού, της εκκλησίας του Δήμου, του Δήμου. Θα τα πούμε αργότερα για την Ακρόπολη, για το Λευκό Πύργο, γιατί δεν κάνουν ντοκιμαντέρ να πούμε. Τι μας κρύβουνε. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Ας πάρουμε μια γραμμή, ναι. Καλημέρα, ρε Τζάνκια. Καλημέρα. Είμαι περίεργο εγώ να λείπω Μαριλίες δηλαδή και κάνετε διάλειμμα. Τουλάχιστον ας περνάει η γραμμή στο στούντιο, ρε παιδί μου. Δεν είναι ανάγκη να. Ας βρείτε έναν τρόπο να περνάει. Στο επόμενο meeting θα είσαι παρόν να εκφράσεις τις ενστάσεις για τη λειτουργία του ραδιοφώνου. Ναι. Καλά μπορώ, δηλαδή εσύ μπορεί να βάλει στοίχημα ποιος θα πάει η Σαν Φραντζίσκο, πρώτο ή Μαϊάμι. Όχι, φίλε, ήταν ωραίο στοιχηματάκι, ωραίο στοιχηματάκι. Ωραίο, καλό, αλλά πολύ κίνδυνο, ρε φίλε, αυτό δεν πρέπει να λέει, δεν είναι ηθικό πείραμα τώρα, μου λες τώρα. Εντάξει, φίλε, κάναμε και 10 βλακίες στη ζωή μας τώρα, 10, 15, 20, 2000. Καλά. Ναι. Πλάκα. Εγώ, φίλε, επειδή είμαι φανατικός του τρένου, δηλαδή μέχρι και. Κοπελιά γνωρίζω σε μια άδεια. Το Intercity δηλαδή. Καταρχήν δεν μπορώ να μπω σε λεωφορείο εκτός που πάω φυσικά. Κλασικό κτέλ δηλαδή σε ταξίδι πάνω από 2,5 ώρες. Δεν χωράω, ρε παιδί μου. Νιώθω ότι πνίγω με τα σκάσω. Φανατικό του τρένου. Το Μ' άρεσε. Φανατικότατος. Δηλαδή ακόμα και τώρα που και καλά απαγορεύει το τσιγάρο, κάνω ένα πακέτο στην τουαλέτα, ρε παιδί μου. Κάνεις. Άρα. Έχει μπαρ. Έχει σύνδεση με έχει το train bar. Spotting δηλαδή, ψηλέ μου. Ναι. Έχει μπαρ. Περπατάς, ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν είσαι στάσιμος. Και βασικά με την Τεσίδη πλέον έχουν εξυγχρονιστεί τόσο πολύ. Αυτή η Θεσσαλονίκη πρέπει να είναι 3 ώρες ή 10 λεπτά. Όχι, είναι 4 ώρες το πρωινό. Θα στα πω εγώ περίμενα. Ανάλογα τι έχεις πιει. Καταρχήν δεν υπάρχει Intercity πλέον. Δεν υπάρχει Intercity. Είναι 4 ώρες το. Ναι, όλα είναι τα ίδια. Ναι, 4 ώρες το πρωινό, τον 6 και τον 4 το απογευματινό και τα υπόλοιπα είναι 4 ώρες και 20 λεπτά. Το βραδινό έχει ως έχει. Το βραδινό είναι γιόλο. Εντάξει, είναι εμπειρία πάντα. Εντάξει, είμαστε το μόνο τρένο το οποίο περιμένει να περάσει το άλλο γιατί υπάρχουν μονές γραμμές. Πλέον δεν. Όχι, πλέον υπάρχουν διπλές. Παντού. Παντού. Το Αθήνα Θεσσαλονίκη είναι διπλή και χθες είδα ότι ο υπουργός υποδομών εγκαινίασε μία όλο τυχαίο στην Πελοπόννησο. Διπλή γραμμή. Ναι. Αυτό. Λοιπόν, σήμερα είμαι πολύ αισιόδοξο. Παρόλο που ξέρω ότι είμαι πολύ πεσημιστή, Σταύρο. Θέλω μια μπλούζα από Batman, θέλω και. Εσύ το κολκόσκυλο υπάρχει. Κάπου θα υπάρχει, φίλε. Δεν είναι ένα από τα πόδια, είναι φιλή. Ναι, καιρό, χρόνια έχω να ακούσω το κολκόσκυλο, αυτό το μήνυμα, κάτι. Φίλε, είμαστε φιλή, δεν είμαστε. Είμαι ο ηγέτης μιας φιλής. Δεν είναι. Τι γελάει, μου. Ακούς Batman, εσύ, δεν είναι. Υπήρχε ένα κολκόσκυλο, ψευδόνυμο. Δηλαδή ήταν από τα καλύτερα ψευδόνυμα που έχω ακούσει. Ο ξάδερφος τον Ντάνισιν, να μου πει τώρα. Δεν θα πω εγώ. Όχι, ρε, ήταν αυθεντικό. Αυθεντικό κολκόσκυλο. Ο ψηλός δήλωσε ο παδός των τρένων, δηλαδή ο παδός. Τη κάθε είδους λοκομοτίβ. Γιατί λοκομοτίβ ήταν η ομάδα των συντηροδρόμων. Εδώ ιδονιζόμουν σε ηλεκτρικό με τα τούβλα να πούμε. Τι μου λες τώρα. Ο Πάμπ δεν είχε παίξει με μια λοκομοτίβα. Λοκομοτίβα Ζάγκρεπ. Και έχασε εκεί μέσα. Ναι. Νομίζω σου φαρίσαι. 2-0 και 2-1 ψυχοστολές. Σαλπιγκίδης κιόλας. Ο Μακ. Εντάξει. Κοντά έπεσα. Ρε εσύ, η Ραπίδη Βουκουρεστίου είναι β' εθνική και έπαιζα με την άλλη, μια παπά και πάλι γνωστή ομάδα της Ρουμανίας και χάσανε 3 πέναλτι της Ραπίδη. Τα πιάσε τα πρώτα δύο της άλλης και το τρίτο βαράει ένας άλλος παιχτής γιατί και καλά κουνήθηκε ρε. Όντως κουνήθηκε ρε παιδί, αλλά και αυτός δεν κουνιέται. Ο Σαργκάνης έβγαινε με το πέναλτι να πούμε.
Και μιλάμε τώρα, χάσαμε τρία πέναλτι. Αλλά η Ραπίντε που πήγαμε στην Βουκουρέστη, στη Β' Εθνική, δεν λάθηκα. Εντάξει, μην τρελάνε. Έγινε ψηλέ μου, σε ευχαριστούμε, φιλιά. Έτσι, μα έχει γίνει σήμερα κατά τεθέν. Τσαου, τσαου, τσαου. Έχω τρομερό, έχουμε γραμμή. Έχουμε γραμμούλες. Ναι, πάμε στην γραμμή. Καλά, κράτα το, κράτα το. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το να. Καλημέρα. Καλημέρα, Τριαντάφυλλος από Ρουμανία. Γεια σου. Γάτος, που άλλο που είπαμε Ρουμανία, αυτό είναι. Άμα υπάρχουν αυτοματισμοί στην εκπομπή. Να πείτε, συμφωνώ με τον ψηλό, εγώ ούτε από το, ούτε από το βόρειο τέρμιναλ του Γκάτουικ, στο νότιο δεν πήγαμε με το λεωφορείο ή με το υπτάμενο το... το τρενάκι που έχουν. Ναι, ναι, εκείνο είναι 50-50, άστο, δεν μπαίνω εγώ εκεί. Κι εγώ. Τι έχει λοιπόν, railway, αυτό πώς λέγεται. Αυτό που είναι ψηλά. Ναι. Θα ξεκινήσω λίγο στα δύο λεπτά που με αναλογούν, πιστεύω ότι έχω δύο λεπτά. Ναι, ναι, άνετα. Δύο ποιοτικά λεπτά. Σταύρο, αν αυτό που έκανε ο Μπρούνο στην τρίπλα που το έκανε, που μπήκε ανάμεσα ο Ροντρίγκο. Ο Ροντρίγκο, αν αυτό το έκανε παίκτης δικός μας στην Αντιαρχή, βέβαια, όλη η φάση. Συζητούσαμε για λιθοβολισμό την άλλη μέρα. Εντάξει, ρε φίλε, και νομίζω και αυτοί συζητάνε αυτό το πράγμα. Δεν ξαναπέξω πριν νομίζω τον Ολυμπιακό. Ήταν τελευταία του. Δεν έχω ακούσει εγώ κάτι. Είσαι ακούσει εσύ τίποτα για την φάση αυτή. Εντάξει, τώρα μέσα στο κλαμπ τώρα είναι σαφές ότι έχουν αναλύσει ότι ο άνθρωπος δεν ξέρει να μαρκάρει. Πήγε να εξηλαιωθεί εκεί στο μεταξύ, στο τέλος με την τρίπλα στον Ροντρίγκο, αλλά για αυτόν τον λόγο ο Μπρούνο δεν έπαιξε ποτέ σε ψηλό επίπεδο, ρε φίλε. Ίσως. Όχι, ίσως. Αυτό αν, και έκανε, αν και έκανε πάρα πολύ καλά παιχνίδια με τον Ατρόμητο. Ναι, στον Ατρόμητο, με 400 άτομα στην κερκίδα και καμία πίεση, όλοι μπορεί να κάνουμε παπάδες. Ωραία. Για πήγαινε εκεί που και η μπαλίτσα λίγο να δούμε τι κάνεις. Δηλαδή, η φάση του Μπρούνο στο μαρκάρισμα στο Ροντρίγκο είναι όλη του η καριέρα. Γι' αυτό είναι εκεί. Όχι είναι εκεί στον Ολυμπιακό. Στον Ολυμπιακό πήγε γιατί είχε να σβερίσει με τον Ατρόμητο. Ωραία. Αλλά δεν θα παίξει ποτέ στον Ολυμπιακό. Αν θυμάσαι καλά, προηγούμενη του είσοδο στην 11η του Ολυμπιακού ήταν στο περιβόητο του παιχνίδι με την Μπασαξεχήρ που έκανε το πέναλτι. Με το χέρι. Ναι, σωστά. Σωστά. Ο άνθρωπο λοιπόν. Δε... γι' αυτό και πάντα συνέχεια ακούγεται ότι είναι ιδανικό. Δεν μπορεί να πιάσει. Δεν έχουν ομάδε να τον δώσουν, ναι. Αυτό είναι, αυτό είναι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το μόνο σίγουρο. Ένα 0-1 δίνει, ένα 0-1 δίνει το που θα βρίσκεται ο Μπρούνο την επόμενη αγωνιστική. Ναι. Την επόμενη σεζόν. Δεύτερον, ποιο είναι το ποσοστό που πιστεύετε ότι από τους τουρίστες που έρχονται οδικώς και μπαίνουν στη χώρα μας, οδικώς, ποιο είναι εσείς που πιστεύετε ότι κατεβαίνει κάτω από τα βλάκια. Από εδώ όχι, κανένας. Κανένας. Μηδέν. Άρα μπορώ να στηρίξω αυτό που θέλω να πω τώρα, ότι βάζουν μόνο σε εμάς, στους οδικούς τουρίστες να πω έτσι, γιατί και εγώ τουρίστας θεωρούμε τώρα που θα κατέβω μετά από 1,5 μήνα, βάζουν σε εμάς, οι οποίοι θα κάνουμε διακοπές στη Βόρεια Ελλάδα, σε οποιοδήποτε σημείο της Βόρειας Ελλάδας, να πληρώνουμε έξτρα χρήματα για μοριακό τεστ και διάφορα τέτοια, ενώ άλλοι οι οποίοι θα πάνε Σαντορίνη, Κρήτη, Πόρο, Ήδρα, Σπέτσες και πάνε με αεροπλάνα, ευχαριστούμε πολύ, γεια σας, κατεβαίνω. Ποια είναι η λύση λοιπόν, αεροπλανάκι. Αεροπλανάκι, πώς θα προλάβω αεροπλανάκι ρε φίλε. Εγώ για να έρθω στην Ελλάδα με την οικογένεια υπάρχει ένα στάνταρ ποσό το οποίο θα ξοδέψει. Στο αεροπλάνο, αυτά επειδή είναι ένα άτομο, γίνεται τώρα να δεις. Το να έρθω μόνος μου με συμφέρει. Ναι. Για σκέψου το. Πάρε εσύ την οικογένεια τώρα με το παιδάκι σου, δεν ξέρω αν πληρώνει το παιδάκι σου, λογικά δεν πληρώνει. Και πήγαινε, ξέρω κι εγώ, στο Ντουμπάι με ένα εισιτήριο. Δεν θα σου βγει, ξέρω κι εγώ, 2.000. Θα σου βγει. Απλά αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ειδικά όσοι έρχονται οδικώς, μετά τα όσα έγιναν, που θα έπρεπε να γίνει από την αρχή αυτό το πράγμα, δεν γίνεται να μην ελέγχονται. Το γνωρίζεις, Σταύρο, τα δικά μας σύνορα της Νίκης και πιο δίπλα των Ευζώνων περνάνε όσοι γουστάρουν. Το γνωρίζεις αυτό. Εννοείται. Α, οκ. Okay. Απλά δεν ήθελα να ακουστεί. Τι να. Αυτό να το είπα, γιατί εγώ σκέφτομαι από εκεί να έρθω. Εντάξει, εννοείται. Μα γενικότερα
όλος ο σχεδιασμός ήταν καθαρά επιφανειακός, δηλαδή προβλήθηκε στα κανάλια, μεταδόθηκε μάλλον μετά τα 20 εκατομμύρια, μετά τα 20 εκατομμύρια, ότι θα γίνονται έλεγχοι, ότι η Ελλάδα είναι θωρακισμένη, διαφημίστηκε ας πούμε το Greece state is a state of mind κτλ, κτλ. Αλλά επί του πρακτέου δεν υφίσταται κανένας έλεγχος, οι ροές είναι ανεξέλεγκτες, ο καθένας μπαίνει και το... Παιδιά, τα σύνορα της νίκης, τα σύνορα της νίκης και των Ευζώνων είναι μπίτε σκύλια, λέστε. Εννοείται, το ξέρουμε αυτό, το ξέρουμε, το γνωρίζουμε. Και αυτό έχει να κάνει καθαρά με την κρατική μέρημνα, με τον κρατικό σχεδιασμό, με την πολιτική προστασία, με χίλια δύο πράγματα, τα οποία όσα προαναγγελθήκανε, τίποτα ουσιαστικά δεν εφαρμόζεται. Και σε αεροδρόμια δεν υπάρχουν έλεγχοι, ή μάλλον υπάρχουν έλεγχοι στον άλλον, του λένε μπορεί να έχεις νοσήσει, θα σε ειδοποιήσουμε σε 36 ώρες και πάνε στο σπίτι σου, απλά συμβουλευτικά και ο άλλος μπορεί να μετακινεί το που θέλει. Τέλος πάντων, μεγάλο ζήτημα. Να σε καλά, ελπίζουμε. Ελπίζω κανένα ναι. Παγάρι της κυβέρνησης δεν μ' άκουσε τώρα, γιατί. Άντε, χαιρετώ. Έγινε φιλιά, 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 μιλές έτσι. Δεν υιοθετούμε τον χαρακτηρισμό του φίλου. Ναι, ναι, ναι. Σε κάμια τον περίπτωση. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα, Σταύρο. Έλα. Καλημέρα και στην Κότα, την Τρίλυρη και τη Μακροπουπουλάτη. Εσένα λέει. Εμένα δεν το καταλαβαίνω το χαρακτηρισμό. Πού δεν το καταλαβαίνεις. Ναι. Κοίτα, αυτός τώρα είναι χαρακτηρισμός επί Νέας Δημοκρατίας. Επί ΣΥΡΙΖΑ σας έλεγα μετά την πράξη στο λεωφορείο ότι έκανε στροφή στο ρεαλισμό. Τώρα σε λέω έτσι. Σε πράξη στο λεωφορείο δεν κατάλαβα. Με το βουνό που είχες δίπλα σου. Ναι, ρε φίλε. Και σε εμάς έχει έρθει τρεις φορές η ΑΕΚ, έφαγε τη φάπα της στον τελικό, αλλά ήρθε. Εντάξει, μέχρι και η ΑΕΚ. Και μια και ανέφερα την ΑΕΚ, καλό θα είναι κάποια στιγμή να βοηθήσουμε και εμείς στο χτίσιμο της Αγίας Σοφιάς, ξεκινώντας από σήμερα με τα καντήλια. Να πάνε όλα καλά. Για το φίλο που πήρε τηλέφωνο και διαμαρτυρήθηκε, οι Έλληνες δεν πληρώνουν. Κοίτα να δεις που υποστηρίζω την κυβέρνηση, θα δώσω καμιά κουτουλιά του, την κολόνα του αυτοκινήτου. Οι Έλληνες δεν πληρώνουν. Δεν μπαίνουν σε διαδικασία τεστ, δεν χρειάζεται όσοι Έλληνες έρθουν. Αν και κανονικά θα έπρεπε όλοι. Απάντες, ναι. Λοιπόν, να πω στους φίλους εκεί στα Γρεβενά, που χαιρόντουσαν και μου λέγανε ιστορίες και μου κάναν διάφορα χαζά ότι αυτοί επειδή τρώνε κοκορέτσι και δεν τους πιάνει. Δεν κολλάει, ναι. Μου, την αγάπη μου. Να πάω να πάρω και τα παιδιά μου, γιατί σε λίγο θα αρχίσουν να κοιτάζονται μεταξύ τους όλοι. Θα αρχίσουν να σφάζονται δηλαδή, είναι σε τέτοια φάση, επειδή γνωρίζονται μεταξύ τους, μόλις μάθουν ποιος είναι ο 70χρονος και η άλλη γυναίκα. Ναι, την άλλη γυναίκα δεν είπα την ηλικία, τέλος πάντων. Και κλείνοντας να πω να κάνουν ποδηλατόδρομο στη Σταυρούπολη, για να δείτε κι εσείς πως είναι. Ένα θα συγχωρήσει όλη η πόλη, όλη η πόλη. Ναι, και να πω και κάτι τώρα για τον Μπάμπη. Τέλος πάντων, να το πω, έχει φιλοξενηθεί στην Νίκαια, στην Αθήνα γενικώς να πούμε, το φιλοξένησε ο Παφούλιας. για τους παλιούς που γνωρίζουν και για τους παλιούς που γνωρίζουν, Κατερίνα, σε κοροϊδεύει ο Μπάμπης. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Φιλιά, τσάω, τσάω, τσάω. Καλημέρα στην γραμμούλα. Γεια και χαρά. Καλώς τον να. Καταρχάς, είναι αστείο. Βρέθηκε ότι το γήπεδο, τέλος πάντων το στάδιο που παίζει η ΑΕΚ είναι έδρα. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια δεν υπήρχε έδρα της ΑΕΚ. Υπήρχε απλά ο πιο ασφαλής χώρος για να γίνει ο τελικός. Για να καταλάβεις για τις Ζάβλακες μιλάμε. Έχουν προηγηθεί δύο τελικοί όπου η ομάδα που δεν ήταν έδρα της δέχτηκε να παίξει στην έδρα της άλλης και δεν άνοιξε μύτη. Ναι. Και ξαφνικά μαλώνουν τώρα αυτοί που κάνουν 12 χιλιόμετρα ο καθένας για να πάει στο γήπεδο. Mm-hmm. Ωραία, πού θα γίνει ο τελικός. Αλλά επειδή μιλάμε για φάρα ψυχαμένη, εντάξει, δεν μπορείς να κάτσεις να μπεις στη διαδικασία να ασχοληθείς μαζί του σοβαρά. Οι άνθρωποι είναι γελοί. Που ανακαλύφθηκε μόλις τώρα ότι η ΑΕΚ έχει έδρα. Ναι. Γιατί μέχρι τώρα δεν άκουγα Αθηναίο δημοσιογράφο να αναζητά κάποια έδρα εκτός από το ΟΑΚΑ. Και είναι εντυπωσιακό το πόσο γυρίζουν τα πράγματα. Γίνεται κολοτούμπα χοντρή. Μπορεί να είναι πολύ ωραίο και παιδάκι να πάμε να παίξουμε με τους φίλους μας. Αλλά σε επίπεδο
τοποθέτησης για τηλεοπτική κάλυψη. Είναι αστείο, εντάξει. Δηλαδή, μόνο και μόνο για το, επειδή ο κόσμος δεν θα μπορέσει να πάει να το δει, μόνο και μόνο για το τηλεοπτικό προϊόν θα έπρεπε να στηθεί σε ένα γήπεδο που μπορεί να υπάρχει μια σωστή κάλυψη. Ωραία λοιπόν, να πάμε στο Παγκρίτιο. Το Παγκρίτιο τελευταία φορά που πήγα πρέπει να έχει νεκρούς δεινόσαυρους μέσα. Τρελαίνομαι με τις μπασκέτες που έχει από πίσω από το. Ναι, κάτι παρατημένες, αποκλειστά γήπεδα τέτοια, τις έχουν έξω. Παρατημένες, μ' αρέσει πάρα πολύ. Μπορεί να τα κάνει 30.000 ευρώ. Το άλλο θέμα που υπάρχει, το οποίο είναι χοντρό και πραγματικά δεν ξέρω τι φωτεινά μυαλά υπάρχουν. Όταν κάποιος βγει από την Ελλάδα Έλληνας και θελήσει να ξαναμπεί, πρέπει να συμπληρώσει ένα έντυπο, καλά. Δεν το οποίο παίρνει αριθμό, υποχρεωτικά έτσι, όλοι και οι Έλληνες πρέπει να συμπληρώσουν το έντυπο, παίρνει έναν αριθμό, τον λέει τον αριθμό στα σύνορα και μπαίνει μέσα. Επανέρχεται. Το εντυπωσιακό είναι, ρε παιδιά, ότι αυτό το έντυπο είναι στα αγγλικά. Μόνο στα αγγλικά. Σοβαρά μιλά. Δηλαδή, πού να μεταφράσει. Κάποιο δεν ξέρει αγγλικά. Πώς την ευχή θα το συμπληρώσει. Φίλε, και ο τζόγος είναι σημαντικό πράγμα στη ζωή. Ας τζογάρει λίγο. Ας βάλει στο νέο. Ναι, να αρχίζει να βάζει χ όπου βλέπει. Γεια και χαρά. Τσάου. Τρία χινάρια. Διπλή ευκαιρία. Καλημέρα, Μπαστόκλησε, καλημέρα. Καλημέρα, Γαντάσια. Καλώς τον να. Πού είσαι. Αν είχαν λίγο χιούμορ, θα κάναν το τελικό στη Θεσσαλονίκη. Δεν μπορούνε. Δε, έπρεπε, έπρεπε. Να γίνει, το ξέρω. Αλλά θα μπορούσε να γίνει στο Βόλο, εκεί είναι χιούμορ. Ναι. Εκεί, ο πιο ωραίος τελικός που διοργανώθηκε ever. Ever. Στο καλύτερο δήμαρχο. Όχι. Στο καλύτερο δήμαρχο είχε την καλύτερη τελετή έναρξης, καλύτερη και από το 2004. Τι να κλάψει ο DJ Τέστο. Αυτό στάζει στη λήξη, νομίζω. Είναι μερικά πράγματα που δεν διορθώνονται σε αυτή τη χώρα με τίποτα, ρε παιδάκι. Με τίποτα, δε, ό,τι και να κάνουμε. Αφού είναι, πρώτα απ' όλα είναι κότες αυτοί που κυβερνάνε. Δηλαδή, αντί να γυρίσει να πει η πρόεδρος Ομοσπονδίας. Ωραία. Είναι. Ναι, δηλαδή, πες ρε φίλε, το πρακτικό και άσου να σκοτώνονται, αφού πάντα ψάχνουν λόγο να σκοτωθούν. Όλοι. Είναι με το που ψηφοθήρια κατευθείαν. Δεν υπάρχει. Τελειώνει οι εκλογές, πάλι ψηφοθήρια. Πρέπει πως τώρα τελείωσε. Ναι. Τώρα τελείωσε οι εκλογές. Κάνε και πέντε πράγματα και ξεναρχίζανε μετά. Ναι. Πρέπει να δεσταστείς και δύο-τρεις, δεν πάντα έχεις μόλις καλά. Δεν γίνεται. Τέλος πάντων. Mm. Λοιπόν, τι ήθελα να σου πω, Κόλκα πας σε Διούλα. Ναι, δεν πήγα και πέρσι λόγω εγκυμοσύνης, όχι δικής μου. Αν και έχει τα προσόντα. Τα προσόντα μιας εγκύου, ναι. Εγώ όταν έμεινε έγκυος η γυναίκα μου, πρώτος πάχινα εγώ ήμουνα. Ναι, εννοείται. Αλληλεγγύη. Άνοιγε και σένα μόνο. Το τρώω εγώ μετά. Το ψυγείο άνοιγε και σένα μόνο. Μόνο του. Μου λέει να φάμε αυτό. Να παραγγείλουμε, να φάμε. Παραγγείλουμε, έτρωγε δύο πυρουλιές, τα άφηνε. Μετά. Μετά. Αμαρτία. Αμαρτία. Τα παιδάκια στην Αφρική. Τι τώρα. Αμαρτία. Μία σύνδεκα. Έχουμε φάει στη ζωή μας όχι μια Αφρική, Οκεανία και Λατινική Αμερική μαζί τα παιδάκια. Εμένα δεν τρώει και όλα στη δικιά μου. Ρε Σταύρο, πού έχεις μπλέξει. Τι είναι. Είδα αυτό το σατανά με κάτι περιστέρια στον περίπατο. Ή κάτι αναδρουλάκι. Στο πιο κάτω. Άνοιξα τα χέρια μου και ήρθανε πάνω μου. Φοβήθηκα μην με κουτσουλήσουνε. Να σου πω την αλήθεια. Αλλά ερχόταν από μόνα τους. Είναι τόσο τουριστικά. Και μπερδευμένα. Μπορεί είναι αυτό. Έτσι. Εκτός αν είναι περιστέρια ασφαλίτες. Όχι. Το σκέφτηκα κι αυτό. Κάμερα στραμμένη πάνω μου και κάμερα κινούμενη. Ναι. Θα έχουν βάλει οι κάμερες. Μα δεν είχαν πει ότι στη διάρκεια του κορονοϊού μπήκαμε σε καραντίνο τόσο ώστε να μπορέσουν να αλλάξουν μπαταρίες στα περιστέρια που είναι. Που έχουν κάμερες πάνω. Στα πω εγώ. Μπάμπη μου, εγώ από την εβδομάδα θα σε παίρνω κάθε μέρα τηλέφωνο. Να παίρνει, θα είμαι μοναχούλη εδώ να τα λέμε. Κάθε μέρα θα σε παίρνω τηλέφωνο. Μπορώ να βγαίνω κι εγώ από την παραλία. Θα βγαίνει την παραλία εδώ να μα προκαλεί. Αυτός. Θα βγει. Έχει πάω κάρι στην Κυριακή. Μπορεί ο Πάοκ να είναι και στο Champions League. Θα βγει. Να μην βγει. Πάντως είναι Mr. Τζέκ και Mr. Χάιτ. Αλλιώς τον ακούς στο ραδιόφωνο, μην τον έδει στην τηλεόραση. Μια μούρη μα βγει κάτω. Στην τηλεόραση, ξέρεις τι παθαίνω. Δεν το είπα εγώ προχθές. Μαλώνω με το ακουστικό όλη την ώρα γιατί μου φεύγει. Καμπουριάζεις. Δεν μου φεύγει το ακουστικό και πρέπει να το πιάνω. Πώς γίνεται μόνο σε σένα να είσαι τόσο άβολος. Γιατί είναι χάλια το ακουστικό. Έτσι. Ωραία. Άλλαξε ακουστικό.
Ναι, θα του είπα, του χρόνου θα έχω άλλο. Βάλει χιλόφωνο. Σαν του Σουάν. Του χρόνου αν είμαι εκεί θα έχω άλλο. Και δεν ησυχάσει ο ΠΑΟΚ. Έτσι, τα είπα προχθές, τα είπα. Τι άλλο πρόβλημα έχω στην τηλεόραση. Πρέπει να τα πω γρήγορα. Μου τη δίνει αυτό. Ναι. Δηλαδή άσε με να πω καμιά βλακία ρε φίλε, δεν είναι κακό. Τηλεόραση κάνουμε, όχι απαγχωλισμό. Περιμένω το Γιάννη τώρα πώς και πώς να έρθει τώρα αυτές τις μέρες. Να σε θάψουμε από κοντά. Να του δώσεις τα φιλιά μου του καραφλού γίγαντα. Ο οποίος γεννήθηκε με καράφλα, δεν πρέπει να έχει μαλλιά ποτέ, εντάξει. Εγώ όπως το θυμάμαι 30 χρόνια δεν είχε μαλλιά. Ναι, με καράφλα γεννήθηκε, ναι, απίστευτο. Και για αριστερή, αυτή του Τάσου Κάκου. Λες και βάζει overlay. Overlay λες και βάζει. Έγινε σε φιλούμε. Φιλιά παιδιά. Τσάω, τσάω. Καλημερίζουμε τον φίλο μας τον Χάρη που λέει μιας και ο ψηλός είναι φαν των τρένων. Έχω μια ιστορία από λέει αντίστοιχους ψηλούς συνεπιβάτες. Είναι λοιπόν δύο παλικάρια στο ίδιο βαγόνι για Αθήνα με νυχτερινό. 5 λεπτά πριν ξεκινήσει το τρένο, ο ένας εξ αυτών τρώει μια ζάβλα και την πέφτει για ύπνο. Ο άλλος προσπαθεί να το συνεφέρει αλλά μάτια. Δεν έπεσε και πολύ για ύπνο από ό,τι καταλαβαίνουμε. Μόλις ξεκινάει το τρένο λοιπόν και σε αυτά τα 5 λεπτά στο δικό του δυναικές γράφει, ξυπνάει ο Μαν, ρίχνει μια ματιά έξω και ρωτάει τον δικό του. Ρε Κωστάκι, με τρένο δεν κατεβαίναμε. Ναι ρε, γιατί είμαστε σε λεωφορείο. Ωραίες ιστορίες. Εντάξει, τρένο έχει. Έχει μεγάλο πλουραλισμό, ας πούμε. Ιδιώς τα παλιά τα τρένα που έκανες κανένα δεκάωρο να φτάσεις Αθήνα. Είναι σκηνικό να μπαίνουν καμιά 200 δικοί μας από τη Λιβαδιά χωρίς εισιτήριο και να απαιτεί ο ενεκτής εισιτήριο. Μιλάμε για παιδική στιγμή. Έτσι. Ναι, όταν λειτουργεί το κράτος δεν μας αρέσει, ορθώς έπραξε ο ελεγκτής. Ναι. Λοιπόν, FM και όνομα τεπώνυμα αποστολή στο 54-222 για ένα γυαλάκι από το Opticon Express για κάνα μισά ωράκι ακόμη μέχρι να λήξει και η σημερινή μας αναμέτρηση. Αναδομό Παύλα ανακαίνιση.gr. Μπαίνετε, βλέπετε τις ανακαινήσεις ολόκληρου του σπιτιού ή κομμάτια του σπιτιού με τα καλύτερα υλικά και τους πιο αξιόπιστους συνεργάτες, συνέπεια στα χρονοδιαγράμματα στο 2311-241-508 και επίσης το πιο γρήγορο και σταθερό ίντερνετ της αγοράς, η BeEasy, beeasy.solutions. Μπείτε να δείτε τα πακέτα, είτε είστε φοιτητής, είτε είστε gamer, είτε είστε ιδιοκτήτης επιχείρησης εστίασης και θέλετε γρήγορο ίντερνετ για τους πελάτες σας. Πάμε στο τελευταίο διάλειμμα της ημέρας και επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι με τα αδέρφια μας από το LA, Niggas With Attitude. Γιατί σήμερα είμαστε και old school. Ψυχιατρίο στο Λίμπερο 107,4. Επικοινωνία με τους ακροατάς στο 231-0287-38. FM και ενώ ονοματεπώνυμα αποστολή στο 54-222 για ένα γυαλάκι από τα Opticon Express. Στο τέλος της εκπομπούλας ο φίλος μας ο Χάρης ρωτάει, μιας και είπε Λιβαδιά ο Σταύρος, για ρώτα τον, ήταν και αυτό στο σκηνικό με το μεγάλο κανόνι στα στην Κρία, στα σουβλάκια? Δεν καταλαβαίνω ακριβώς τι εννοεί. Όχι. Όταν λέει μεγάλο κανόνι φαντάζομαι ότι θα είχε γίνει καμιά παραγγελία μυθικών διαστάσεων. Νομίζω έχει ένα κανόνι. Α, ναι. Ή μπερδεύω τις πόλεις. Σίγουρα στα Χανιά έχει ένα κανόνι. Ναι. Εμένα το κανόνι. Α, όχι, κανόνι έχει στην Κέρκυρα. Ναι. Το κανόνι μου κάνει μάλλον και σουβλάκια. Ναι, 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 πιστόλι είναι. Τώρα παίρνω 4-5 ρε παιδί μου. Αλλά για να λέμε τώρα με καμία 200. Είμαι σε ένα ιστορικό τραπέζι στην Ομόνια. Ναι. Που απέτησε πληρωμή ο καταστηματάρχης. Ναι. Και δεν τα καταφέρει. Δεν τα καταφέρει. Εντάξει, απαιτήσεις τώρα κι αυτές. Ανταλλαγή. Εγώ ξέρω ιστορία για παιδιά που βάζανε. Κάναν διαγωνισμό. Όποιος θα κάνει τη μεγαλύτερη πιστόλα και πηγαίνει σε διαφορετικά μαγαζιά. Και το ένα μαγαζί, ο ένας πήγε και τους έδωσε τους άλλους. Ότι αυτοί εκεί τους βλέπεις, ετοιμάζονται λέει για το μεγάλο κανόνι. Ντροπή, παιδιά. Ναι, ντροπή. Δεν υιοθετούμε σε καμία των περιπτώσεων. Δεν κλέβεις κάποιον που έτσι και αλλιώς μας έκλεβε όταν ταξιδεύαμε μόνοι μας. Με κάτι παγιάτικα σάντουιτς που κάνανε ένα χιλιάρικο και δεν μπορούσε να φάει μια τζούρα. Ωραία. Καλά κάνανε τότε. Τώρα έχουν βελτιωθεί βέβαια οι παροχές. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Ήταν το πιο συνειδητοποιημένο ψήρισμα που μπορούσε να έχει στην εθνική οδό. Ναι. Ότι πιο παλιό υπήρχε σε. Ναι, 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 και λιγμένο. Μαδούσες και έλεγε και ευχαριστώ. Ναι, ναι, ναι. Καλημέρα στη Γραμμούλα. Κατευθείαν είναι σταυρό, έπρεπε να το πάρεις χαμπάρι κατευθείαν πλέξει κανόνι. Ήταν η διήμερη εκδρομή Τάφο Ινδού, Σάββατο απόγευμα, και το πρωί ξημερώματα σκάμε Λιβαδιά με 4-2 με τον Τζάνα.
Και ο Τσίου, συγχωρεμένος, έκανε μια κακή ενέργεια τέλος πάντων σε έναν ντόπιο λεβαδιώτη που κατέβηκε με την πιτζάμα και έγινε το κακό. Αυτό είναι όμως το παιδί μάλλον. Κανόν δηλαδή την πιστολιά με τα σουβλάκια που τους αναγκάσουμε να ανοίξουν και να ψήνουν σουβλάκια πρωί-πρωί. Όταν λέω πρωί-πρωί μιλάμε για 8.30 ώρα το πρωί. Δηλαδή γυρνάς από τάφο Ινδού, ξεκίνησα τελείωσε το μάτι, ξέρω εγώ, μαζί με τα μέτρα, 9.30, 10, Λιβαδιά έφτασε στις 3 ώρα το βράδυ, 4. Αυτά παιδιά μπορεί. Έγινε. Ο γνωστός ιστορικός Παπαρηγόπουλος της εκπομπής, ο ψηλός, μας εξήγησε πως μια ιστορική πιστόλα, ας πούμε, έλαβε χώρα εκεί στα τιμημένα χώματα που έχουν δοθεί μεγάλες μάχες, βέβαια και στην Λιβαδιά. 821, τέτοια. Ανδρούτσος. Του Ανδρούτσος αλλού ήταν, αλλά τέλος πάντων, ποιος ήταν εκεί. Μάρκος Μπότσαρης. Μπότσαρης δεν είχε πλοία. Όχι, ρε. Ο Ανδρούτσος πρέπει να είχε πλοία. Ο Μιαούλης είχε. Ο Μιαούλης, σίγουρα. Ιδραίος Αρβανίτης. Θα πάω να πάρω και το βιβλίο. Διάβαστο οπωσδήποτε. Είναι και το προτείνω ανεπιφύλακτα. Ένα πολύ εύκολο ανάγνωσμα. Γιατί ο Βασίλης ο Ραφαηλίδης γράφει πάρα πολύ εύκολα και σκοπτικά και δίνει πολύ, πολύ άμεσα το στίγμα, ας πούμε, της ελληνικής κοινωνίας, την πραγμάτωση και τη δημιουργία του ελληνικού κράτους. Λέγεται η κομικοτραγική ιστορία του νεοελληνικού έθνους, αν δεν κάνω λάθος, κάπως έτσι. Και περιγράφει αποκτήσεως, ας πούμε, ελληνικού κράτους, το πώς φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Φτάσαμε με τα δάνεια, με τις λαμπογιές, με το ένα με το άλλο και περιγράφει διάφορες έτσι όμορφες καταστάσεις. Καλημέρα στην Γραμμούλα. Το μετάνιωσε. Φάγαμε πιστόλα εμείς από τη Γραμμούλα. 2-31-0-287 και 3 οκτάρια. Ετοιμάζεσαι κάτι να πεις? Σε βλέπω έτσι, ας πούμε, με στόμφο να μας υποδέχεσαι, Σταύρο, ή να πω εγώ? Λοιπόν, γιατί θέλω, το κρατάω τόση ώρα. Υπάρχει μια έρευνα, κυρίες και κύριοι, που πρέπει να μεταδώσουμε εδώ σε εκπομπή. Ναι. Μια έρευνα του Ινστιτούτου Ψυχικής και Σεξουαλικής Υγείας. Η οποία λέει... Θέλω να γίνεις MC. Ή θα γίνεις MC ή παράτατα. Είμαι τραγουδιστής. Πες τώρα. Η έρευνα αυτή λέει πως οι Έλληνες στράφηκαν στον αυνανισμό κατά τη διάρκεια της καραντίνας. Της καραντίνας. Καταρχήν έτσι σε μια πρώτη ανάγνωση δηλαδή. Ενώ πριν, ας πούμε, ήταν... Λάστιχο τον έκανες. Λοιπόν, σύμφωνα με αυτή την έρευνα, λέει, αυτή η έρευνα μάλλον αποκάλυψε πως το 1/4 των Ελλήνων κατέφυγε στον αυνανισμό. Ενώ υπήρχε λέει... για ένα άλλο βίντεο, αν θυμάσαι. Τι? Ένας που τους έδινε. Δεν το θυμάμαι αυτό. Με μια φόρμα της ΑΕΚ. Όχι, δεν το θυμάμαι αυτό. Ενώ το 6% ναι, το θυμήθηκα. Ενώ απέφυγε τις επαφές λόγω κορονοϊού. Δηλαδή μας λέει ότι το 1/4 των Ελλήνων είναι λαλάκες. Πολύ παραπάνω, παιδιά. Παιδιά, πάρα πολύ παραπάνω. Ναι. Πολύ μεγάλο, λέει, ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα αποτελέσματα της έρευνας σχετικά με τη σεξουαλική ζωή των Ελλήνων. Αυτή πραγματοποιήθηκε από την 1/5, όπου ολοκληρώθηκαν οι 40 ημέρες καραντίνας έως τις 36, σηματοδοτώντας τους 2 πρώτους μήνες μετάβασης από την περίοδο περιορισμού στην κυκλοφορία και σταδιακή άρση των μέτρων. Στην έρευνα συμμετείχαν 1.623 άτομα, το 42% άνδρες και το 58% γυναίκες. Η κυρίαρχη ηλικιακή ομάδα που έλαβε μέρος ήταν ανάμεσα στα 31 και στα 50. Λοιπόν, μέσα είμαστε. Το μεγαλύτερο μέρος, λέει, το συμμετών είναι ιδιωτικοί υπάλληλοι. Μέσα και εκεί είμαστε. Ναι, 36%. Τους λένε Πασμανίδη, Πάπη και Σταύρο. 20% ελεύθεροι επαγγελματίες, οι δημόσιοι υπάλληλοι μόλις το 17% και οι άνεργοι το 12%. Δεν ανταποκρίνεται στα πραγματικά ποσοστά της κοινωνίας, διότι και οι δημόσιοι υπάλληλοι είναι πολύ παραπάνω και οι άνεργοι ασφαλώς. Και γενικά τις δίνουν όλοι, παιδιά. Δεν έχει να κάνει. Το 82% που συμμετείχε στην έρευνα είναι και έχουν λάβει τριτοβάθμια εκπαίδευση. Μίδες άμα έχεις εκπαιδευτεί. Πανεπιστημιακή η τσικητά. MC. Ναι. Γραμμή. Μας το κλείσε η γραμμή.
Λέει κατά τη διάρκεια της καραντίνας το 20% των συμμετοχών ήταν σε αναστολή της εργασίας, ενώ το 30% δεν είχε εργασία, δηλαδή οι μισοί είχαν άπειρο χρόνο. Βασικά συμπεράσματα έρευνας. 24% του δείγματος στράφηκε στον ανανισμό και το πορνό στη διάρκεια της καραντίνας. Το 44% του συμμετοχόντων κράτησε, λέει, σταθερή τη σεξουαλική του ζωή. Δηλαδή τίποτα, θα πω εγώ, και αυτό είναι μια σταθερά. Και το 17% φίλε μου Σταύρε, λέει, αύξησε το, το σούμου του να πούμε. Κάτσε να πάρουμε τη γράμμα και θα τη συνεχίσουμε. Καλημέρα. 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 Που ξαναεπενδένω. Mm-hmm. Μπάμπη, ναι. Σύμφωνα με το πιδάλιο θα κάνω τώρα την έρευνα αυτή σε σένα. Πότε πήρε ο ΠΑΟΚ το πρώτο τελευταίο πρωτάθλημα? Το 85. Λάθος, πρόπερση. Άρα να ξέρεις ότι εξασθενεί η μνήμη. Πώς το βλέπεις το Σταύρο, ωραίο? Τι εννοείς, εμφανισιακά? Ναι. Δεν θα πήγαινα μαζί του. Άρα τυφλώνει. Σύμφωνα με το πιδάλιο είναι αυτά. Αυτά δεν τα λέω εγώ. Μπορείτε να πάρετε, είναι χριστιανικό περιοδικό. Θα τα βρείτε όλα αυτά. Άρα ξέρουμε τι έκανες, Μπάμπη. Έτσι έγινε. Λοιπόν, στην καραντίνα. Λοιπόν, και κάτι για το τρένο να πω. Έτσι έχει πέσει στα χέρια μου ένα μπαούλο, το οποίο έχει τις φραγίδες, έχει από το Orient Express. Είχε αποδημήσει Κύριον μία από γυροκομείο, η οποία ήταν ταξιδιάρα ψυχή, ήταν και εβραϊκής καταγωγής. Λοιπόν, και μου λέει ο υπεύθυνος, λέει, θα τα πετάξουμε. Αυτά, λέω, αυτό το θέλω. Έχει πάνω τις γνήσιες φραγίδες. Υπάρχουν από το Orient Express, μιλάμε, έχει από το 20, ας πούμε, που έχει ταξιδέψει, έχει τις φραγίδες χάρτινες κανονικά πάνω. Αυτό, επειδή έρχονται δύσκολες στιγμές, σκέφτομαι κάποια στιγμή να το σκοτώσω. Ναι. Η αλήθεια είναι, μπορεί να είμαι συλλέκτης, εντάξει, δεν έχω εισιτήριο του ψηλού που έχει ταξιδέψει στην Αθήνα. Σιγά σιγά μπορεί να τα αποκτήσω και αυτό. Αλλά όταν το πήρα σπίτι, λέω, εντάξει, θέλω ένα καθάρισμα. Κουνιότανε κάτι, η φόδρα του ήταν μοβ και υπήρχε κάτι εκεί μέσα. Είχα φρικάρει. Δεν μπορώ, δεν μπορώ, δεν μπορώ. Πήρα κανονικά με μαχαίρι, το έσκυσα και βγάζω από μέσα ένα σαπούνι, ένα κέρι. Περίμενα και εγώ, θα βρω κάτι και τρίχες. Δεν ξέρω όντως τι ήταν αυτό. Ναι. Φρικάρισα, το εντάξει, τα πέταξα, το καθάρισα. Δεν ξέρω αν είχε κάποιο. Ναι, μήπως μείωσες έτσι την αξία του όμως, την συλλεκτική του αξία. Ναι, ρε φίλε, αλλά δεν μπορούσα να το έχω στο σπίτι. Αυτό το πράγμα, έτσι. Έγινε, λοιπόν, σε φιλούμε. Φιλέ, περιμένω ένα εισιτήριό σου και να ξέρεις. Μπάμπη, πρόσεχε, κουφαίνει κιόλας. Κουφαίνει, λοιπόν. Κουφαίνει. Έγινε. Ομορφαίνει, παιδιά, ομορφαίνει. Καλημέρα, παιδιά, λέει ο φίλος μας ο Γιώργος. Διαφωνώ πλήρως με την έρευνα. Εγώ ούτε τις μισές δεν έριξα στην καραντίνα γιατί ήταν συνέχεια γυναίκα μου στο σπίτι. Ωραία, MC, MC, βάλε. Θαραπάρει, σε περιμένω. Νομίζω θαραπάρει. Όχι, δεν θα πρέπει να κάνει παύσει. Να, ναι. Οι έγαμοι, λέει, παρουσίασαν μικρότερη μείωση σεξουαλική του ζωή που δεν είχαν ούτως ή άλλως, θα φανταστώ, οι περισσότεροι. Εκείνοι που συμβιών παρουσίασαν μεγαλύτερη μείωση σεξουαλική του ζωή επίσης. Αλλά και μεγαλύτερη αύξηση συγκριτικά με άγαμους και έγαμους. Οι άγαμοι φαίνεται να επηρεάστηκαν περισσότερο από την καραντίνα. Οι περισσότεροι δεν προέβησαν σε πράξη. Μεγαλύτερη μείωση σεξουαλικής ζωής παρατηρείται στην ηλικιακή ομάδα των 41 με 50 ετών, οι οποίοι δήλωσαν ότι μειώθηκε σεξουαλική του ζωή. Εσύ είσαι, Σταύρο, σε αυτή την ηλικιακή ομάδα, 41-50, που δήλωσαν ότι μειώθηκε στη τάση σεξουαλική του ζωή κατά την περίοδο της καραντίνας. Δεν είναι έτσι. Ναι. 32% των συμμετοχών το κρίνουν σεξουαλική του ζωή ως κακή. Φαντάζομαι πόσοι στην πραγματικότητα είναι. 32% δεν πετυχαίνουν ούτε την από αυτήν, να πούμε. 6% των συμμετοχών τον έδειξαν ενδιαφέρον στην πιθανότητα να κάνουν παιδί. 12% του δείγματος αποφάσισε να χωρίσει. 36% των συμμετοχών το θεωρούν ότι θα υπάρξει επιδείνωση στις διαπροσωπικές σχέσεις και μετά την καραντίνα. Καλημέρα στη γραμμούλα, μας το κλείσε, καλημέρα, μας το κλείσε, καλημέρα. Μεγάλη επιτυχία, ρε, καλημέρα. 3-4, καλημέρα. Καλημέρα. 0-5. MC. Ποιος είχε 0-5? Είχε 0-6 ο Πέτσας στο περιβόητο τρίποδο του Ίνης και Φιλίας. Αλήθεια, και έβαλε το 1-7. Απίστευτο.
ποσοστά πέτζα, κυρίες και κύριοι, σιγά σιγά εδώ η εκπομπούλα μας. Καλημέρα. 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 Στον αέρα. Βεβαίως. Δεν ήθελες να βγεις στον αέρα. Με τη μία. Γιατί είμαστε αυτοματοποιημένοι. Γιατί πέσαν όλες οι γραμμές γι' αυτό. Τυχερός λοιπόν. Βέβαια. Τους φάγαμε όλους για να βγεις εσύ. Έτσι, έτσι, έτσι. Ευχαριστώ παιδιά, να είστε καλά. Δεν είμαι από τη Σταυρούπολη βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Η γυναίκα μου όμως είναι, η γυναίκα μου όμως είναι από τη Σταυρούπολη, Καβάλας. Ρωσία. Oh! Θέλω να αδελφοποιηθούμε με αυτή την... αυτή που πήραν το νόμο από εμάς. Είναι μεγάλη πόλη, μεγάλη πόλη είναι η Ρωσία. Ναι. Υπάρχει και νομός Σταυρουπόλεως εκεί. Oh. Φαντάσου τζάγκελ. Έχει ο Κανά. Έχει ο Κανά, ο Κάνος. Όχι, έχουν ιαματικά λουτρά εκεί πέρα και όλοι πάνε εκεί για να έρθουμε. Νεολαία. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να πω αυτό που διάβαζα χθες στο SBNA, Σταύρο. Τις δηλώσεις που έκανε η κυρία Σπανού. Που εμένει στην αρχική της έρευνα. Και απόφαση και εισήγηση. Θα ήθελα να πω λοιπόν, ενώ είναι κυρίως ανδρικό άθλημα το ποδόσφαιρο, αν και παίζουν και γυναίκες και μερικές Κινέζες παίζουν και καλύτερα από άντρες, μία γυναίκα λοιπόν σε ένα ανδροκρατούμενο κάστρο μπαίνει μέσα και εμένει στην απόφαση της και κάποια άλλη φοράν παντελόνια για τους πισίνους μόνο. Για να τους κρύβουνε. Εντάξει, είναι δικαστής η κυρία Σπανού, εντάξει. Στο δικαστικό. Δεν αμφιβάλλω, αλλά επειδή καμιά φορά λέγα γυναίκα. Δεν παίζει ρόλο, η ψυχή μετράει. Ναι, ρε, η γυναίκα μας. Είναι λίγο ψυχή. Ναι, γυναίκα μας θέλησε το πρωτάθλημα, η σκουλαρίκη. Μην νομίζει, μην διαχωρίζει τους δικαστές σε γυναίκες και άντρες. Αυτή είναι μια κανονική δικαστή. Δεν διαχωρίζω, απλώς μου κάνει εντύπωση, ρε φίλε, ότι πόσοι λακίσαν άντρες που πήγανε και κάνανε καταθέσεις και δεν θυμούνται τίποτα. Ενώ η κυρία συγκεκριμένη επιμένει, δεν λακίζει. Δεν φεύγει στην Αμερική, δεν την κάνει. Μένει στην απόφασή της. Mm-hmm. Διότι οι τύποι εδώ πέρα, ενώ είναι πολύ κατηγορούμενοι, προσπαθούν να κατηγορήσουν και να λερώσουν το δικό μας το σωματείο. Εγώ δεν μετράω τα πρωταθλήματα. Ούτως ή άλλως δεν ήμασταν γι' αυτό πάω ποτέ. Διάβασα κάτι δηλώσεις του Κούγια που παίξανε πάρα πολύ έντονα στα μέσα του Μαρινάκη. Ότι έγινε bullying και παραιτήθηκαν οι δικαστές, εκβιαστήκανε από σκουπίδια δημοσιογράφου, εμάς δηλαδή εννοεί. Να ενημερώσουμε τον κύριο Κούγια δημοσίως ότι οι δικαστές παραιτήθηκαν γιατί τους ξεφτύλισε το ΚΑΣ. Εντάξει. Γι' αυτόν τον λόγο παραιτήθηκαν. Που λένε ότι δεν αθωωθήκαμε. Ναι. Δεν αθωωθήκαμε. Το ΚΑΣ τους είπε αυτά... σε επίσημο press. Τέλος πάντων, δελτίο τύπου. Πήγα να το πω αγγλικά, αλλά κόψαμε λίγο. Φορά. Σε επίσημο δελτίο τύπου τους είπε ουσιαστικά λιγόψυχους. Ναι, ότι δεν πήραν καμία απόφαση και δημιουργούν πρόβλημα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ακριβώς. Ακριβώς. Ναι, αυτό ακριβώς είπε. Αυτός είναι ο λόγος που παραιτήθηκαν, όχι επειδή ο Κόλκας έγραψε, αμφισβήτησε την ηθική τους υπόσταση και οποιοσδήποτε άλλος. Άλλωστε ο πρόεδρος τους, ο ίδιος αποκαλούσε σκουπίδι τον κύριο Κούγια. Σε δηλώσεις του επίσημα στη τηλεόραση. Έβγαινε να φύγουν τα σκουπίδια από το ελληνικό ποδόσφαιρο του Άντο Κούγια. Για να κλείσουμε λίγο το θέμα Κούγια. Ο Κούγιας είναι υπάλληλος του Μαρινάκη. Δεν μιλάει σαν θεσμικό πρόσωπο, σαν πρόεδρος της ΑΕΛ. Έχει παραδεχτεί ο ίδιος ότι έχει σχέση επαγγελματική με τον Ευάγγελο Μαρινάκη. Όχι σαν πάει Ολυμπιακός, αλλά σαν πολιτικά γάμο. Και ταυτοχρόνως είναι και πρόεδρος μιας ομάδας. Εκεί δεν υπάρχει η πολυδιοκτησία. Δεν υπάρχει νομικά κάτι τέτοιο. Μην πάμε το αστυνομικό. Πού ξέρουμε εμείς νομικά. Καλά, εμείς δεν ξέρουμε. Σε παρακαλώ. Κάνω δουλειές μαζί σου στα δικαιωρικά και στα νομικά. Δεν μπορώ να κάνω και εκεί. Τι, για καλά. Αγόρι μου, τα πάντα μπορούμε. Νομικά το θέμα είναι τι ισχύει. Να σε ρωτήσω κάτι εγώ λίγο πριν κλείσεις. Πώς είναι το ψυχιατρίο στα ρωσικά. Έχει δύο έννοιες. Όπως το λέει ο κόσμος, τρελοκομείο. Το δικό μας το, το ψυχιατρίο, ας πούμε. Στα επίσημα όμως, έτσι. Ναι, ναι. Ο ψυχίατρος λέγεται ψυχιάτερ. Σίγουρα ξέρεις ρώσικα. Αφού τελείωσε το γυμνάσιο, ρε φίλε. Ναι, αλλά τι ψυχή. Όλες οι λέξεις, κυρίως οι γιατρικές. Ας πούμε, ο δοντίατρος λέγεται στοματολόγος. Οδοντιάτερ.
Όχι, στοματολόγος λέγεται. Μάλιστα, μάλιστα. Δεν λέγεται οδοντίατρος. Άρα μπορούμε να κάνουμε εκπομπή και στην Ρωσία πολύ εύκολα και στη Σταυρούπολη που έχει ομάδα Δυναμό Σταυρούπολη. Τώρα το ψάξα. Σταυρούπολη είχαμε κινηματογράφο εμείς. Ωραία. Παίζει όμως η τρίτη κατηγορία. Δεν πειράζει, θα την ανεβάσει. Έστω τον Παύλο Μελά. Ο Παύλος Μελάς της Ρωσίας. Έγινε, σε ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Έτσι, έτσι. Φιλιά, τσάω, τσάω, τσάω. Καλημέρα στη γραμμούλα για να προλάβουμε. Καλημέρα. Έλα, καλημέρα. Καλώς τον να. Τι κάνουμε. Καλά είμαστε εσύ. Ωραία συζήτηση δεν ανοίξατε να πούμε προβλησμούς και δεν συμμαζεύετε και τι μου ήρθε τώρα. Τι σου ήρθε. Να τον παίξεις. Θέλω να με πείτε τι κοινό έχει ένας πατριωτής με έναν ανήπαντρο. Τι δουλειά. Τι διαφορά. Τι κοινό. Α, τι κοινό. Τι κοινό. Δεν ξέρω. Και οι δυο πιστεύουν ότι ο άλλος μαμάει αβέρτα. Α, εντάξει. Ναι. Και λέω ρε φίλε. Δεν μου λες, δηλαδή Σταύρο, μπορούμε να κάνουμε, να έχουμε έναν πρόεδρο μιας ομάδας υπάλληλό μας, ναι, σε μια επιχείρηση που έχουμε, ναι, έτσι, mm-hmm, αλλά δεν μπορούμε να πάμε δεν μπορεί να πάει να αγοράσει ένα ξενοδοχείο ο τέταρτος ξάδερφός μας PC ενός άλλου νου πρόεδρου παράδειγμα. Πιθανότατα ναι. Ε? Πιθανότατα ναι. Ο νόμος λέει συγγενή μέχρι δευτέρου βαθμού. Ο ανεψιός είναι τρίτου. Ωραία, ναι. Ακόμα και εκεί μας φάγανε με τη Μυδίκη. Ναι. Δηλαδή του χρόνου μπορώ άνετα εγώ τους προέδρους να πούμε PC, πώς είναι οι πρόεδροι να πούμε στην τέτοια, να τον πάρω, ξέρεις τι πάνε διευθυντής να πούμε στην τάδε μου επιχείρηση, πάνε αυτό στην τάδε μου επιχείρηση, πάνε διευθυντής εκεί στην επιχείρηση και είμαι νόμιμο. Ναι. Α, ωραία. Έγινε. Ιδέα. Άντε, χαιρετώ. Φιλιά, γιατί πρέπει να προλάβουμε, παιδιά. Καλημέρα, μας το κλείσε εδώ και τελευταία γραμμούλα για σήμερα. Καλημέρα. Ναι, συγγνώμη, παίρνω. Θωμά, ο Παδέντη με λιγαρά, εσύ που θες να σκοτώσεις από Εβραίο. Ποιος τα είπα, έλα ρε, ψηλέ στο τέλος. Άιντε στο τέλος, άντε, κλείσαμε. Άιντε, εγώ πώς κατάφερε, ας πούμε. Ψυχιατρίσκα για κλίνικα Batman είναι, λέει στα ρώσικα το ψυχιατρίο, η εκπομπή μας ας πούμε. Άστε να παίξει. MC, δώσ' μου έναν αριθμό από το 1 στο 16. 14. Τι άλλο βέβαια, μόνο ο δρόμος ήταν το 14. Καλυντέρης Αντώνης, ο νικητής του σημερινού γυαλακίου που μας χαρίζουν καθημερινά τα Opticon Express. Εμείς σιγά σιγά θα αποχωρήσουμε. Θα παραδώσουμε σκυτάλι στην Τρόικα που θα κρατήσει συντροφιά από τις 12 μέχρι και τις 2. Μας πέρασε η Αττική στα κρούσματα 8, εμείς έχουμε 7. Άντε παλικάρια, κολλήστε να πούμε. Χορηγούς δάπης. Η Αναδομό είναι μαζί μας. Αναδομό.pavlanakenisi.gr 2-3-11-2-41-508. Οι καλύτερες ανακαινήσεις του χώρου σας, του σπιτιού σας, του επαγγελματικού σας χώρου και ό,τι άλλο διαθέτεται, η Αναδομό είναι κάθε μέρα μαζί μας για να σας υπενθυμίζει την καλύτερη επιλογή. Και η Be Easy, σταθερό ίντερνετ, υποστήριξη δικτύων, τα καλύτερα πακέτα με ένα τηλέφωνο στο 2312-31-34-34 και στο beeasy.solutions για να δείτε τι ακριβώς προσφέρει. Τελειώσαμε. Δίνουμε τις κιτάρες στα παιδιά, δεν ξέρω πόσα έχουν έρθει. Πέτυχα το Στέλιο να τρώει. Ναι. Χθες. Θα το παίξω 2-3 σήμερα.